Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα στην ατζέντα του κίτρινου τύπου αρκετά τα θέματα. Οπωσδήποτε η υπόθεση του σεισμού της Κεφαλονιάς, η εκ νέου επίσκεψη ενός θηριώδου σεισμού μεγάλου μεγέθους, κοντά στο 6 ήταν ο σεισμός αυτός, ήταν και το πρώτο μήνυμα που είχα πάρει από τον κύριο Χουλιάρα από το τηλέφωνο. Και όπως αντιλαμβάνεστε, επειδή ο γέλαδος δεν σε προειδοποιεί όταν χτυπάει, όταν την κάνει τη δουλειά στις 5 και στις 6 το πρωί, τα πράγματα δεν είναι καθόλου ευχάριστα. Όμως τα πράγματα δεν είναι ευχάριστα, κυρίως για εκείνους που βρίσκονται κοντά στο επίκεντρο και δει τους κατοίκους της Κεφαλονιάς που δοκιμάζονται για δεύτερη φορά από τη μανία του φυσικού φαινομένου. Η πολιτεία δηλώνει παρούσα, αλλά εμείς γνωρίζουμε από την πείρα μας ότι καμία πολιτεία δεν μπορεί να είναι παρούσα στον πόνο αυτών των ανθρώπων, κυρίως όταν καταστρέφεται η περιουσία τους. Αυτό είναι το πρώτο θέμα της εκπομπής μας, με το οποίο θα ασχοληθούμε, έχοντας κοντά μας τον γνωστό σεισμολόγο Μάκη Χουλιάρα και συνεργάτη της σελίδας για τους σεισμούς που έχουμε στο Zoogla.gr, που χωρίς την παρουσία του δεν θα ήταν δυνατόν να υποστηριχθεί μια τέτοια σελίδα με αυτόν τον ωραίο τρόπο που ο ίδιος την υπηρετεί και που απαντάει και στα ερωτήματά σας από το Zoogla.gr. Τους σεισμογράφους που έχει τοποθετήσει, ούτως ώστε να φαίνονται μέσα από την ηλεκτρονική μας εφημερίδα, που ο καθένας σας μπορεί να πάει να δει και βεβαίως οι γνώστες μπορούν να καταλάβουν και περισσότερα πράγματα. Όμως δεν θα μείνουμε στους σεισμούς μόνο, γιατί τα υπόλοιπα θέματα και ο δεύτερος εκ των προσκεκλημένων, κύριος Διαλυνάς, είναι γνώστης αυτών των πραγμάτων. Σήμερα, καλώς ή κακώς, μπαίνουμε στο δεύτερο μέρος του παραδικαστικού κυκλώματος. Γιατί δυστυχώς φαίνεται ότι ο πρώτος γύρος δεν ήταν αρκετός και έτσι εκ των πραγμάτων, χειριζόμενοι πολύ σημαντικές υποθέσεις, θα αναγκαστούμε να μπούμε στο δεύτερο μέρος ενός πραγματικά παραδικαστικού, απίστευτου κυκλώματος. Διαστόματος, και αυτά που σας λέω δεν χρειάζεται να τα επιβεβαιώσω, διότι έχουν δοθεί και σε συνέντευξη, η οποία διέλαθε, είμαι σίγουρος, προσοχή των περισσότερων Ελλήνων, αντιπρόεδρος του Αρείου Πάγου, μίλησε για τη διαφθορά που υπάρχει μέσα στη δικαιοσύνη πριν φύγει από τον Άριο Πάγο. Είναι έτσι, κύριε Διαλυνά? Σωστά. Ο άλλος αυτός ο άνθρωπος μίλησε για τους εκφοβισμούς, για τις σύντριγες, για τις πιέσεις, για το πόσο ελεγχόμενη είναι η δικαιοσύνη. Και βεβαίως εμείς θα συνεχίσουμε να λέμε αυτό το μοτό που δεν εξυπηρετεί έτσι τον καθοσπρεπισμό μας, τον δημοσιογραφικό. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά δεν εμπιστεύομαι τη δικαιοσύνη. Θεωρώ ότι είναι ελεγχόμενη. Εμπιστεύομαι τους λίγους έντιμους δικαστές, οι οποίοι με πολύ κόπο και με μεγάλες αντιστάσεις κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Ανακριτές, δικαστές, από τους μικρούς πρωτοδίκες μέχρι τους εφέτες και τους αρεοπαγίτες. Αλλά όπως όλες τις τάξεις, παντού, έτσι και εκεί, δυστυχώς, οι σωστοί είναι λίγοι, ελάχιστοι. Ο κύριος Μιχάλης Σταμήλος είναι κοντά μας. Καλή χρονιά. Τον οποίο τώρα πάει. Με λιγότερα σκάνδαλα. Καλά κρασιά και γαλοπάσχα θα λέμε τώρα. Καλή χρονιά, μας φέρνετε εδώ πέρα τα δώρα μας τα πρωτοχρονιάτικα, κάνει τον Άγιο Βασίλειο, μας λέτε καλή χρονιά, μας τα λέτε εκ των υστέρων. Έτσι κανένα λουκάνικο και από την περιοχή και πώς το λένε και Τσίπουρο. Τσίπουρο. Ναι, Τσίπουρο, είδα όμως ότι εκεί οι καρδιτσότες στον κάμπο σας έκραξαν οι φίλοι σας. Έβαλαν τις φωνές, είχαμε ένα ωραίο βίντεο στο Zoogla.gr και ήταν ένας-δύο που φώναζαν και τους λέγατε τι φωνάζει, αφού οι δικοί άλλοι είναι εδώ και με υποστηρίζουν. Έτσι τους λέγατε. Εντάξει. Υπάρχουν διάφορες απόψεις. Ωραία. Έτσι. Ήπια το αντιμετωπίζετε πάντως. Τι να κάνουμε. Μα στην πολιτική είναι και το κράξιμο. Αριστοφανικό είναι το κράξιμο. Εντάξει, στην πολιτική πρέπει να αντέχει και το κράξιμο, κύριε. Να σας πω κάτι. Δεν μπορούν να σε αγαπούν όλοι. Έτσι. Ο Θανάσης Παπαχριστόπουλος, διευθυντής δερματολογικής κλινικής και μέλος ανεξαρτήτων Ελλήνων. Αν με επιτρέπετε να δεν πω θα κάτι. Θα σε κράξω γι' αυτό. Για τον κύριο Ταμήλο θέλω να πω. Το έχω κάνει. Δεν είναι παιδί των κομματικών προθαλάμων. Ο Ταμήλος είναι αυτοδημιούργητος. Ναι. Εγώ οφείλω να το πω. Ευχαριστώ πολύ. Μόνο παραμένει ακόμα στη Νέα Δημοκρατία. Δεν είναι άλλο δικό του θέμα και σεβαστό. Ο Κώστας Ζαχαριάδης, μέλος Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα σας. Να είστε καλά, κύριε Ζαχαριάδη. Νέος. Πολιτικός, έτσι. Εντάξει, ένα σχόλιο μας με τα κοινά. Δεν το πολιτικός, δεν είστε. Νέος πολιτικός.
Εντάξει, είναι μια ταπέλα η οποία είναι λίγο περίεργη και λίγο βαριά. Εμένα η ιδιότητά μου η επιστημονική είναι βιολόγος. Από εκεί και πέρα... Ωραίο αυτό. Επομένως, έχετε ένσημα, δουλεύετε. Ναι. Έχετε εργαστεία, θέλω να πω, ναι. Έχετε μπει στην παραγωγική διαδικασία. Βεβαίως. Και ποιο ήταν το μεγαλύτερο κίνητρό σας, εκτός από το Τσίπρα και το ΣΥΡΙΖΑ, να ασχοληθείτε με την πολιτική? Κοιτάξτε, εγώ τον Αλέξη τον Τσίπρα τον γνώριζα όταν δεν τον γνωρίζανε η συντριπτική πλειοψηφία που τον γνωρίζουν σήμερα. Μου άρεσε η ενασχόληση με τα κοινά και μου άρεσε, με εμπνέανε αυτά τα ιδανικά της αριστεράς σε μια περίοδο που όλα αμφισβητούντουσαν. Εγώ οργανώθηκα πριν από 10 περίπου χρόνια, όταν ήμουν στα 18. Τότε, ξέρετε, ήμασταν λίγο στο περιθώριο και μας βαράγανε γιατί μας θεωρούσαν γραφικούς. Σε ποιο κόμμα ήσταν? Στο ΣΥΡΙΖΑ. Πρώτο κόμμα που πήγατε στη ζωή σας ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ? Συνασπισμός, ναι. Και μετά στο ΣΥΡΙΖΑ. Προς το παρόν αυτή τη διαδρομή έχω και είχα τις ίδιες... Και σε αυτή να μείνετε. γιατί περισσότεροι κάνουν βόλτες στα κόμματα, καταλάβατε. Δεν το... Συν το χρόνο. Ναι. Ναι, όχι, εντάξει. Δεν το θεωρώ κακό, διότι έρχονται αρκετοί και το θεωρώ καλό τα κόμματα να είναι ανοιχτά, οι άνθρωποι να αλλάζουν, να κινούνται. Το σημαντικό είναι οι άνθρωποι να μένουν πιστοί σε ένα πλαίσιο αρχών και αξιών που... Υποστηρίζουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πιάσει το ταβάνι του, δεν μπορεί να πάει παραπάνω και ότι αυτή τη στιγμή δίνει την αίσθηση ενός συστημικού κόμματος. Φυσικά φαντάζομαι έχει τα αλήθετη άποψη, αλλά πού την στηρίζετε? Εγώ δεν νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει φτάσει το ταβάνι του, νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αυξάνει τη δυναμική του. Και το ποτάμι της οργής και της αγανάκτησης, το οποίο τον έφερε από το 4 στο 17 και από το 17 στο 27, το κάνει ποτάμι ελπίδας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να κατορθώσεις τους ανθρώπους οι οποίοι σε ψήφισαν γιατί ήσουν μία λύση, η οποία ήσουν καλή, αλλά ήταν αντίδραση, σε μία λύση προοπτικής ελπίδας, η οποία να εκπέμψει ευρύτερα σήματα. Έχουμε να μην και νομίζω ποτάμι. Ότι έχουμε πολλές δυνατότητες, αν βελτιωθούμε κι εμείς, να υπερβούμε τα σημερινά πολύ καλά δημοσκοπικά μας ποσοστά. Και επειδή παρακολουθείτε κι εσείς τις δημοσκοπήσεις, θέλω να σας θυμίσω ότι μόλις το τελευταίο τετράμινο έχουμε περάσει καθαρά μπροστά σε όλες τις εταιρείες των δημοσκοπήσεων και έχουμε δρόμο ακόμα και πιστεύουμε ότι θα τα καταφέρουμε. Θυμάστε ότι πρώτοι περάσατε μπροστά στη δημοσκόπηση τη διαδικτυακή του Zoogla.gr. Αυτό είναι σημαντικό. Όταν οι άλλοι το κρύβαν, και να θυμάστε ότι πολύ κοντά σας και πολύ ψηλά είναι η Χρυσή Αυγή. Αυτό είναι επίσης σημαντικό, όσο και δυσάρεστο να ακούγεται για όσους έχουν αστερή. Είναι συνείδηση. Επικίνδυνο και θα πρέπει όλοι μαζί να συνεννοηθούμε πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε αυτό το πράγμα χωρίς επικοινωνιακή αξιοποίηση. Το όλοι μαζί δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο, διότι όπως αντιλαμβάνεστε, όλοι δεν έχουν την ίδια άποψη. Ο καθένας έχει τα δικά του στο κεφάλι. Εν πάση περιπτώσει, εύχομαι να μείνετε ποτάμι, να μην είστε χύμαρος. Περάσει το νερό, κάνει ζημιές και εξαφανιστεί μετά, γιατί συμβαίνουν και αυτά στην πολιτική. Εντάξει, απ' την άλλη όμως να μην λιμνάσουμε κιόλας, είναι και αυτό βασικό. Όχι, είναι βασικό. Ο Τάσος Δαρσινός, μέλος Κεντρικής Επιτροπής Δημοκρατικής Αριστεράς. Καλησπέρα. Η κυρία Ιωάννα Κοντούλη, στέλεχος των Οικολόγων Πράσινων. Καλησπέρα. Με χτυπημένο χέρι σας βλέπω σήμερα. Ναι, είχα. Δεν είναι, δεν είναι από πολιτικό αντίπαλο. είναι... Όχι, από αστοχία στους δρόμους. Είναι. Από αστοχία στους δρόμους. Κάπου πατήσατε. Οι Δήμοι σε κενό. Δεν φροντίζουν τα πεζοδρόμια. Σωστά. Δεν πιστεύω να σε αποζημιώσει πάντως δήμαρχος για αυτό που πάθατε. Παρασκευάς Βραχνός, πρώην εφοριακός, είναι ο καταγγέλων. Και της Νομαρχίας Αθηνών. Ορίστε. Είμαι συνταξιούχος και πρώην υπάλληλος της Νομαρχίας Αθηνών, Δυτικής Αθήνας. Εντάξει. Είναι όμως ο άνθρωπος φίλοι, ο οποίος γνωστή. Καταγγέλει ναι. Αυτόν τον περίφημο τοκογλύφο και εκβιαστή Ροϊδάκη. Αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος έχει ταλαιπωρήσει πολύ κόσμο. Ή κατασχέσει πάρα πολλά σπίτια. Και, ακόμη δύο. Τώρα βρήκα, μετά την εκπομπή βρεθήκαν άλλοι δύο. Συνεργαζόμενος με αξιωματούχους του κράτους, με εισαγγελείς, δικαστές, μεγάλη φοβερή περίπτωση. Και ο οποίος βεβαίως ήταν και πολύ αυθάδης στο ερώτημα των συνεργατών μας, εάν έχει να πει κάτι στο κατηγορητήριο αυτό, που περιέργως κυκλοφορεί ελεύθερος ο άνθρωπος αυτός, είναι αξιοσημείωτο. Και ανεπάγγελτος. Ανεπάγγελτος συνεχίζει ως ανεπάγγελτος στη δράση του. Αυτό είναι ένα έλλειμμα των αρχών, φαντάζομαι. Αλλιώς πώς δεν μπορεί κάποιος να το ερμηνεύσει. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο θέμα μας, κυρίες και κύριοι, γιατί γι' αυτό εκτός από τον Μάκη Χουλιάρα θα μιλήσουμε και με τον Παναγιώτη Καρύδη, τον ομότιμο καθηγητή αντισεισμικής τεχνολογίας του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, τον Άκη Τσελέντη, καθηγητή σεισμολογίας, την Ελένη Ντουκέρη, νοδοντίατρο, πολιτικό και κάτοικο Κεφαλονιάς, την Άννα και τον Τάσο Πολάτο, κάτοικο Κεφαλονιάς επίσης. Κύριε Χουλιάρα, πήγατε στην Κεφαλονιά, είδατε αυτά που συμβαίνουν.
Άρα, πρώτη φορά. Πρέπει να πούμε στον κόσμο ότι στο μυαλό σας δεν είναι μόνο Κεφαλονιά. Είναι δεκάδες σημεία στον ελληνικό χώρο. Άλλωστε, ήταν εκείνος ο οποίος πριν από αρκετό διάστημα μίλησε για περιοχές με σεισμική σιωπή στην Ελλάδα. Όταν υπάρχει σεισμική σιωπή, σημαίνει ότι συσσωρεύεται ενέργεια. Αυτό λοιπόν, αυτό το θέμα, το πρόβλημα υπάρχει σε πολλές σεισμικές περιοχές της Ελλάδας. Είναι έτσι, δεν είναι? Επίσης, έτσι είναι. Έτσι είναι. Πρέπει να λέμε την αλήθεια. Θυμάστε τι έλεγα εγώ την προηγούμενη εβδομάδα, τώρα θα τα δείτε, για τη σκρίπτα μάνεντε εδώ πέρα. Λοιπόν, έλεγαν μην ανησυχείτε, ηρέμησε το πράγμα, έχει φυσιολογική εξέλιξη. Μπαμ, σκάει το 5,7-16 στο νοσοκομείο. Θα μπορούσε να είναι και ένα ναυίζει αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί ο σεισμολόγος να πάρει πάνω τέτοια ιστορία. Και επειδή διάβασα πολλά μηνύματά σας και πολλά σχόλια αρνητικά για τους σεισμολόγους, πρέπει να σου το πω για διαμίαν εισέτη φορά. Η σεισμολογία είναι μια νέα επιστήμη στα σπάργανα. Οι σεισμολόγοι έχουν ελάχιστα ουσιαστικά εργαλεία στα χέρια τους. Δεν γνωρίζουν αυτό που συμβαίνει στα έγκατα της γης. Κρατάει έτσι με ωραίο τρόπο η γη τα μυστικά της και δεν τους τα δίνει. Ίσως κάποια στιγμή να μπορούν. Υπάρχει μια περίπτωση αυτή του Βαν, του Παναγιώτη Βαρότσου, πρέπει να τον τιμήσω δημόσια. Ένας άνθρωπος τον εμπιστεύτηκαν οι Ιαπωνέζοι, τον έχουν εμπιστευτεί οι Σουηδοί, τον εμπιστεύονται οι άλλοι. Οι υπόλοιποι στην Ελλάδα, ο άνθρωπος αυτός δεν μπόρεσε να βρει κατανόηση. Ούτε του δώσαν τα αναγκαία που χρειάζεται, τους σταθμούς και το σέρβις που χρειάζεται, υποστήριξη δηλαδή, αυτό το support που χρειάζεται μια τέτοια ομάδα, ώστε να μπορεί να βάζει την ηλεκτρόδια του στη γη. Σας το λέω έτσι απλά, για να μπορεί να κάνει τη δουλειά του. Ο Παναγιώτης Βαρότσος προέβλεψε και το σεισμό της Κεφαλονιάς. Έχει προβλέψει πολλά φαινόμενα. Σε αντίθεση με πολλούς σεισμολόγους που δεν τον παραδέχονται, ο Μάκης Χουλιάρος και ο Άκης Τσελέτης είναι δύο άνθρωποι που στάθηκαν κοντά του, συνεργάστηκαν μαζί του, πήραν επάνω τους αυτή την ευθύνη, πήραν επάνω τους και τη χλέβη των συναδέλφων τους, τα λέω σωστά. Πολύ σωστά. Υπέστησαν πάρα πολλά, αλλά κράτησαν μια κέραια θέση απέναντι στον μεγάλο ερευνητή επιστήμονα, τον Μπάνο Βαρότσο, ο οποίος με τη σύζυγό του και με μια μικρή ομάδα συνεργατών του στηρίζει αυτόν τον μηχανισμό που θέλω να πιστεύω ότι μια μέρα θα μπορεί να κάνει ακριβή πρόγνωση. Σήμερα παίρνει τα σήματά του, ενημερώνεται από διάφορους σταθμούς και πάρει σήματα για τη Κεφαλονιά. Θα δούμε όμως, αυτό είναι άλλο κεφάλαιο το οποίο πρέπει να το δούμε στη συνέχεια. Πάμε στο πρώτο βίντεο. Ώρα 5 και 8, ξημερώματα Δευτέρας. Ο Εγκέλαδος χτυπά και πάλι την Κεφαλονιά. Οι κάμερες καταγράφουν καρέ-καρέ τη νέα ισχυρή δόνηση μεγέθους 5,7 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ που ταρακούνησε το νησί. Οι κάτοικοι πιάστηκαν στον ύπνο και από θαύμα δεν υπήρξαν θύματα. Τουλάχιστον 16 άνθρωποι τραυματίστηκαν από πτώσεις αντικειμένων μέσα στα σπίτια τους, ενώ η πυροσβεστική υπηρεσία δέχτηκε πολλά τηλεφωνήματα για απεγκλωβισμούς ατόμων από τις κατοικίες τους. Ήδη στο νησί, με εντολή του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά, βρίσκεται ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Νίκος Δένδιας. Αυτό το οποίο σαφώς αποφασίστηκε είναι να ενισχυθεί το κράτος στο Λιξούρι και στο Δήμο Παλικής, που κυρίως επλήγει από το τελευταίο σεισμό. Έδωσα ήδη τις σχετικές αντολές και στην αστυνομία και στην πυροσβεστική. Η υποδοχή που το επιφύλαξαν οι κάτοικοι του Λιξουρίου όμως ήταν θερμή, με τον Υπουργό να τα ακούει για τα καλά και τους κατοίκους να του παρουσιάζουν μια εικόνα εγκατάλειψης μετά το σεισμό της περασμένης Κυριακής. Οι ζημιές στο οδικό δίκτυο είναι μεγάλες, ενώ το λιμάνι στο Λιξούρι μοιάζει με βομβαρδισμένο τοπίο, καθώς η προβλήτα έχει κοπεί στα δύο. Με αφορμή την κατάσταση που διαμορφώνεται στην Κεφαλονιά μετά το νέο σεισμό, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Δημήτρης Αβραμόπουλος έδωσε εντολή να ενεργοποιηθεί το σχέδιο Δευκαλίων που έχει εκπονηθεί για την αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών, ενώ κλειστά θα παραμείνουν τα σχολεία σε ολόκληρο το νησί. Επίσης, στην Κεφαλονιά έχει μεταβεί κυβερνητικό κλιμάκιο με αεροσκάφος C-27 της πολεμικής αεροπορίας, ενώ απέπλεψε ένα αρματαγωγό του πολεμικού ναυτικού, μεταφέροντας μεταξύ άλλων και διάφορα μηχανήματα. Το επίκεντρο της νέας δόνησης υπολογίζεται στα 12 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του Αργοστολίου, ενώ έγινε αισθητός στη Ζάκυνθο και σε πολλές περιοχές της Δυτικής Ελλάδας.
Από τη μεριά του, ο αντιπρόεδρος του ΟΑΣΠ, καθηγητής γεωλογίας Ευθύμιος Λέκας, ο οποίος βρίσκεται στην Κεφαλονιά, χαρακτήρισε τη δόνηση ιδιαίτερα ισχυρή, αφού όπως ανέφερε, η εστία αυτή ενεργοποιήθηκε από τον προηγούμενο σεισμό της περασμένης εβδομάδας. Όπως δήλωσε ο καθηγητής σεισμολογίας Άκης Τσελέντης στο Zoogla.gr, ο σεισμός αυτός ήταν μια φυσιολογική εξέλιξη του φαινομένου, ενώ ο ίδιος αισθάνεται ήσυχος. Βέβαια, ένας ισχυρός μετασεισμός της τάξης του 5,7 σίγουρα θα έχει αυτός αυτού τη δικιά του μετασεισμική ακολουθία. Δηλαδή, μπορεί να βιώσουμε και 5,3 και 5,2 τις επόμενες εβδομάδες. Μιλάμε για μετασεισμό. Ένας μετασεισμός ο οποίος έγινε, έσπασε ένα κομμάτι του ρήγματος του συγκεκριμένου, το οποίο δεν είχε σπάσει. Μην κάνουμε εισήγηση στον κόσμο, ήταν ένας μετασεισμός. Ο ερευνητής σεισμολογίας Γεράσιμος Κουλιάρας, μιλώντας στο Zoogla.gr, τόνισε ότι ο σεισμός σημειώθηκε στο ίδιο ρήγμα όπως συνέβη κατά την προηγούμενη δόνηση της 26ης Ιανουαρίου. Το σημερινό γεγονός ανέτρεψε όλες τις εκτιμήσεις που υπήρχαν από βέβαια ενόργανα στοιχεία, τα οποία μας έδειχναν ότι υπήρχε μια φήμουσα πορεία. Για το ίδιο θέμα μίλησε στο Zoogla.gr και ο καθηγητής σεισμολογίας Κώστας Παπαζάχος, διευκρινίζοντας ότι το επίκεντρο του σεισμού είναι πάνω από τις ακτές της Κεφαλονιάς, λίγο πιο βόρεια και δυτικά του προηγούμενου. Θα πάμε σε πολύ λίγο από τώρα στον κύριο Παναγιώτη Καρίδη, τον ομότιμο καθηγητή αριθμικής τεχνολογία στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο και στον Άκη Τσελέντη και στους υπόλοιπους προσκεκλημένους για αυτό το θέμα. Να ρωτήσω αν είναι ναι. Φαινόμενο δίδυμου σεισμού, κύριε Κουλιάρα. Ναι, είναι. Έχουμε δύο σεισμούς. Αφού έχουμε σχεδόν της ιδίας τάξης. Όχι σημασία, σχεδόν, της ιδίας τάξης ο σεισμός είναι. Έχει τη δική του σημασία. Ναι. Πόσο ήταν ο πρώτος, κύριε Κουλιάρα? 5,8. 5,8. Αυτός είναι 5,7. Το ίδιο μέγεθος είναι. Είναι ακριβώς το ίδιο μέγεθος. Λοιπόν. Προφητική αποδείχθηκε τελικά η συνομιλία που είχαμε την Δευτέρα 27 Ιανουαρίου στην εκπομπή εδώ στον Κίτρινο Τύπο, μια μέρα μετά τον μεγάλο σεισμό στην Κεφαλονιά. Ο κύριος Χουλιάρας που είναι δίπλα μου, μιλώντας πάνω από το πλοίο που φιλοξενούσε τους σεισμοπαθείς, υποστήριξε πως υπήρξε αδικαιολόγητα μεγάλος πανικός εκείνη την ώρα, προσπαθώντας φυσικά ο άνθρωπος να καθησυχάσει τα πλήθη. Έχει ενδιαφέρον να παρακολουθήσετε αυτό το απόσπασμα, θα δείτε γιατί. Λοιπόν, στο καράβι επάνω, να συνδεθούμε, να δούμε τους φίλους μας και να ακούσουμε αυτά που έχουν να μας πούν. Σωτήρης Κουλούδης, σε ακούμε. Καλησπέρα Μάγκη, από το πιο ασφαλές σημείο της Κεφαλονιάς, που δεν είναι άλλο βεβαίως από το Superfast 11 που από νωρίς σήμερα το πρωί βρίσκεται εδώ στο λιμάνι του Εργοστολίου και εδώ θα μείνουν άγνωστο για πόσες μέρες 1500 περίπου κάτοικοι του νησιού, οι οποίοι σε διαφορετική περίπτωση θα έμεναν οπουδήποτε αλλού εκτός από τα σπίτια τους. Κύριε Χουλιάρα, υπάρχουν λόγια ανησυχίας? Καταρχήν, ένα σεισμολόγος όταν γίνεται ένα φαινόμενο κάνει τη δουλειά του ψύχρεμα, συστήνει ψυχραιμία, ιδιαίτερα σε ένα κράτος που έχουμε μικρά παιδιά να μεγαλώνουν, πρέπει να τα μάθουμε πώς να συμπεριφέρονται και να μην κυριαρχεί αυτή η φοβία που βλέπω εγώ αυτή τη στιγμή μπροστά μου. Αυτό που βλέπω μπροστά μου είναι μια 50% άτομα τα οποία δεν είναι στο καράβι επειδή έχουν πάθει ζημιά τα σπίτια τους, είναι στο καράβι απλώς επειδή φοβούνται. Είναι τραγικό νομίζω. Τέλος πάντων. Υπήρξαν και συνάδελφοί σας οι οποίοι πρότειναν μάλιστα. Δεν είναι της επιστήμης μου να σχολιάζω. Εγώ θα το χειριζόμουν διαφορετικά το θέμα, δηλαδή θα μάζευα τους κατοίκους που όντως δεν έχουν γκρεμιστεί τα σπίτια τους. Το να έχει γίνει ένα πλοίο, ξέρω εγώ, καταφύγιο φοβισμένο, γιατί δεν φέρουν εδώ πέρα κάποιον ειδικό ψυχολόγο? Για πες μου αν με ακούει ο Χουλιάρας. Βλέπω μικρά παιδιά, ενήλικα παιδιά. Όχι, δεν ακούει ο Χουλιάρας. Πώς δεν ακούει? Μας ακούει, Μάκη. Α, λοιπόν, κύριε Χουλιάρα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να σε ακούσω, Μάκη. Φωνάζει κόσμος εδώ μέσα. Δεν πειράζει. Δεν έχω δικό μου ακουστικό. Μάκης προς Μάκη. Δεν πειράζει. Βλέπω ότι ακούς όμως και το ερώτημα είναι γιατί είναι τραγικό να πηγαίνουν οι άνθρωποι στα πλοία. Ναι, σε ακούω τον. Ναι, και εγώ αν ήμουν... Ορίστε.
Γιατί είναι τραγικό, γιατί χαρακτήρισε. Όχι, θα έπρεπε να υπάρχει κάποιος να μάθει σε αυτά τα παιδιά πώς να συμπεριφέρονται σε περίπτωση σεισμού. Άλλο δηλαδή, αυτό. Αυτά τα παιδιά θα μεγαλώσουν και κάθε φορά που θα γίνεται σεισμός στην Κεφαλονιά θα μπαίνουν σε ένα πλοίο. Μακάρι να υπάρχουν πλοία και να μπαίνουν οι άνθρωποι μέσα όταν γίνονται σεισμοί για να περάσουν τα πρώτα κρίσιμα 24 ώρα που λέτε, διότι μα, και εγώ μα, από τη αν ήμουν στιγμή, εκεί, εκεί θα κοιμόμουν. Από τη θα πάω. Τα σπίτια τους δεν έχουν υποστεί ζημιά. Ναι, αλλά από τη στιγμή που οι σεισμολόγοι λένε ότι εγώ ποτέ... Εγώ δεν μπορώ να το κατανοήσω. Θα σημαίνει. Το κατανοήσεις τώρα μόλις το εξηγήσω. Γνωρίζεις πολύ καλά ότι εδώ και χρόνια κάνεις μια μεγάλη προσπάθεια να πείσεις στον κόσμο, εσύ και ο Τσελέντης, ότι η επιστήμη αυτή είναι στα σπάργανα. Δηλαδή, δεν είστε θεοί. Δεν μπορείτε να ξέρετε. Δεν έχει προχωρήσει τόσο πολύ ούτως ώστε να. Αν μιλάς για το ΒΑΝ, ναι, δεν σε άκουσα, συγγνώμη. Ναι, δεν μιλάω για το ΒΑΝ, μιλάω για την επιστήμη της σεισμολογίας. Είναι μια καινούργια επιστήμη. Δεν μπορεί να πει με σιγουριά ο σεισμολόγος ότι θα γίνει, δεν θα γίνει, πότε θα γίνει. Αφού λοιπόν δεν γνωρίζει. Και βγαίνετε όχι, και, λέτε, και λέτε στον κόσμο ότι ναι, φθήνει μεν ο σεισμός, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να κάνει και εφτάρι και εφταμισάρι. Εγώ δεν θα πήγαινα στο σπίτι μου και ας μην είχε ρογμές. Διότι ξέρω από αυτά που μου μάθες εσύ, ο Τσελέντης και οι υπόλοιποι, ότι το 6, το 7 από το 6 είναι 30 φορές ισχυρότερος σεισμός. Είναι λογαριθμική η σχέση. Επομένως, τι θα πάω να μπω σε ένα σπίτι επειδή δεν έπεσε με τους 6, να πάω να πέσει με τους 7 να βρεθώ κάτω από τα τσιμέντα. Γι' αυτό λέω ότι είναι λογικό να πηγαίνει ο κόσμος εκεί. Όχι, δεν άκουσες. Όχι, άλλο είπα, δεν κατάλαβες σωστά. Εγώ είπα ότι έχει εκδηλωθεί ένα σεισμός 6 ρίχτερ. Βλέπεις ότι το σπίτι σου άντεξε αυτά τα 6 ρίχτερ. Το πιο πιθανό, και αμέσως μετά τον 6 ρίχτερ, μετά δηλαδή από 4 ώρες, εκδηλώνεται και ένας 5,2. Και εκατοντάδες τριάριδες και τεσσάριδες. Ένα σεισμολόγος θα σου έλεγε ότι το πιο πιθανό είναι να έχει εκδηλωθεί αυτό σε ένα κύριο σεισμό και λίγες πιθανότητες υπάρχουν να εκδηλωθεί ένας μεγαλύτερος. Τώρα θα καθόμαστε να παίζουμε με τις πιθανότητες. Η Κεφαλονιά έχει να καταλάβει τέτοιο σεισμό από το 1983. Σωστά. Οπότε γίνεται ένας εξάρις και μετά τώρα καθόμαστε και λέμε είναι, έχει πιθανότητες να γίνει εφτάρις. Βεβαίως. Αλλά να πούμε πόσες έχει. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Παναγιώρη Καρύδη, ομότιμο καθηγητή της αντισεισμικής τεχνολογίας στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας. Εγώ, κύριε καθηγητά, σας εμπιστεύομαι πάρα πολύ, γιατί πέραν του ότι από τα πρώτα μεγάλα επεισόδια σεισμικά τονίσατε στους Έλληνες πόσο πιο σημαντικό είναι αντί να βάζουν ιταλικά πλακάκια στο μπάνιο και στην κουζίνα να βάζουν γερά θεμέλια και σίδερα, για να μην πέφτουν τα σπίτια να τους πλακώνουν, έχω την αίσθηση ότι και οι σεισμολόγοι και οι υπόλοιποι επιστήμονες μπαίνουν λίγο στα χωράφια όταν λένε στον κόσμο ότι φθήνει το μέγεθος του σεισμού και όσοι δεν έχετε, όσων τα σπίτια δεν έχουν υποστεί πολλές ζημιές μπορούν να μπουν μέσα. Αυτό νομίζω ότι μόνο εσείς μπορείτε να το πείτε, κανένας άλλος. Λοιπόν, κοιτάτε να δείτε ποιο είναι η τοποθέτησή μου στο θέμα αυτό. Έγινε ο πρώτος σεισμός την περασμένη Κυριακή. Σωστά. Υπάρχουν πολλά κτίρια τα οποία ανταποκρίθηκαν εξαιρετικά καλά. Εξαιρετικά. Θαυμαστά δηλαδή. Έγινε ο σημερινός σεισμός, φαίνεται το πρωί, όπου εγώ τον αισθάνθηκα, τον κατάλαβα πάρα πολύ καλά. Ήτανε σφοδρότατος, εξαιρετικά δυνατός και απόρριστα σας το ομολογώ πως το κτίριο στο οποίο ήμουνα δεν έπαθε φοβερές ζημιές. Εγώ με τα πολλά πειράματα που έχω κάνει και την εμπειρία που έχω θα έλεγα ότι με τέτοια δυνατή δόνηση έπρεπε να είχε πάθει πολύ δυνατές βλάβες στο κτίριο. Όσο αντισεισμικό κι αν είναι με την έτσι εμπειρία μου κλπ. Παρόλα αυτά δεν έπαθε και αυτό πάλι τίποτα. Μάλιστα. Άρα αυτά όλα είναι προς δόξα της αντισεισμικής τεχνολογίας. Ότι δηλαδή φτιάχνεις γερό σπίτι, είσαι σίγουρος ότι θα επιβιώσεις. Μπορεί να πάθει κάποια ζημιά, ναι, αλλά δεν θα καταρρεύσει. Είναι ένα μεγάλο μάθημα αυτό. Πολύ σημαντικό μάθημα. Το οποίο πρέπει να το δώσουμε και προς τα έξω. Τι λέω, ελάτε στην Κεφαλονιά για να απολαύσετε με ασφάλεια τους σεισμούς. Γιατί πράγματι
Ναι, ακούστε, σεισμικό τουρισμό δεν θα τον πετύχετε. Κανένας δεν θέλει να κουνιέται. Αλλά όμως, κύριε καθηγητά, έχω διατηρήσει στη μνήμη μου αυτό που είπατε, ότι κάθε κτίριο μετά από μια τέτοια ισχυρή δόνηση υφίσταται μια καταπώνηση και αυτές οι καταπονήσεις προστίθενται στα κτίρια. Επομένως, και τα κτίρια τα οποία... Ένα λεπτό. Προστίθενται υπό μια προϋπόθεση ότι έχουν μπει τα υλικά στην μεταελαστική περιοχή, δηλαδή άρχισαν οι ρογμές. Όταν δεν υπάρχουν ρογμές, είμαστε πάντα στην περιοχή ελαστικότητας. Τι σημαίνει η περιοχή ελαστικότητας? Ότι είναι σαν το λάστιχο, το τεντώνεις και ξαναγυρίζει. Αν η περιοχή της πλαστικής συμπεριφοράς είναι άμα τεντώνεις το λάστιχο περισσότερο από όσο μπορεί, εκεί παθαίνει μόνιμη παραμόρφωση, δεν ξαναγυρίζει στην αρχική θέση. Σωστά. Έτσι λοιπόν, όταν πάει στην μεταλλαστική περιοχή, κάθε μία πρόσθετη μετακίνηση το επιβάρυνση, δηλαδή δύναμη, το μετακινεί ακόμα πιο πολύ προσθετικά. Ωραία. Εγώ λοιπόν σας λέω το εξής. Επειδή η Κεφαλονιά είναι νησί που το αγαπάω πάρα πολύ, το επισκέπτομαι και φέτος εκεί μου στο Φυσκάρδο, παίρνω το φουσκωτό μου και πηγαίνω και αισθάνομαι και ασφαλής και αισθάνομαι ωραία. Και επειδή γνωρίζω ότι υπάρχει και μια τέτοια αγωνία του κόσμου, έτσι, γιατί η Κεφαλονιά ζει, ένα μεγάλο τμήμα της ζει από τον τουρισμό. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν ότι θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτά που λέμε. Ας αφήσουμε λοιπόν την Κεφαλονιά. Μα στην Αταλάντη προχθές πάλι έκανε σεισμό. Υπάρχουν περιοχές με σεισμική σιωπή που φοβούνται οι σεισμολόγοι ότι θα έχουμε τέτοια φαινόμενα. Εγώ σας λέω, ένα κτίριο το οποίο άντεξε στο σεισμό των 5,7. Θα αντέξει σε ένα σεισμό 30 φορές μεγαλύτερο, που είναι τα 6,5 ρίχτερ. Θα μπορέσει να αντέξει. Δεν μπορώ να το εγγυηθώ. Μπορεί η αντοχή του να είναι πολύ μεγάλη. Το ότι άντεξε σημαίνει ότι άντεξε, έτσι. Αλλά δεν ξέρουμε ποια είναι η οριακή του αντοχή. Δηλαδή για να αντέχει 5,7 δεν σημαίνει ότι δεν αντέχει μεγαλύτερο. Μπορεί να αντέχει και μπορεί να μην αντέχει. Μπορεί να αντέχει να είναι σχεδιασμένο για 7 ρίχτερ. Σωστά. Άρα αντέχει και τον 6, αντέχει και τον 6,5. Γιατί ανατρέχονται στην ατζέντα μου και σε αυτά που μας έχετε εξηγήσει πολλές φορές με λεπτομέρεια και εκλαϊκεύοντας χωρίς κίνδυνο την επιστήμη σας, εκτός από το μέγεθος υπάρχει και μία άλλη συνιστόσα η οποία λέγεται επιτάχυνση. Και βεβαίως όταν αυτή η επιτάχυνση είναι της τάξης του 4 που ήταν εκεί που έφτασε στην Κεφαλονιά, 0,4, εκεί τα πράγματα είναι πολύ επικίνδυνα. Λοιπόν, κοιτάτε, για να γίνει μία επιτάχυνση, καταρχήν ο σεισμός ο σημερινός είχε 0,7, όχι 0,4, 0,7 παρακαλώ. Περισσότερο από το προηγούμενο δηλαδή. Ναι. Διπλάσιο. Έχει περισσότερο. Απίστευτο. Επομένως δεν ξέρουμε ποιος είναι ο κύριος σεισμός. Όχι βέβαια. Αυτό είναι το θέμα. Τι θα μου πει εμένα, θα έρθει να μου πει ο σεισμολόγος ή ο κύριος Καρίδης, θα έρθει να μου πει μπες στο σπίτι? Εγώ δεν θα μπω, γιατί δεν αισθάνομαι ασφαλής. Δεν ξέρω, από τη στιγμή που δεν μπορούν να μου διαβεβαιώσουν ότι είναι ο κύριος σεισμός, πρέπει να προσέχω, αυτό ξέρω. Και επομένως, όταν ο άνθρωπος ξέρει ότι πρέπει να προσέχει, είναι πολύ ασφαλής από το να είναι φυσυχασμένος ότι όλα τέλειωσαν και άντε πάμε να ξαπλώσουμε. Όχι. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, άλλο ένα κτίριο που δεν παθαίνει τίποτα με τους όλους αυτούς τους, τον οριμαντό των σεισμών που συμβαίνουν, και άλλο ένα κτίριο που παθαίνει βλάβες. Δεν είναι αυτονόητο ότι υπάρχει διαφορά? Βέβαια, τεράστια. Τώρα εσείς βρίσκεστε εκεί στην Κεφαλονιά, κύριε Καρίδη. Βέβαια. Σας είπα ότι από το πρωί δοκιμάστηκα, ας το πούμε έτσι, από αυτό το φοβερό σεισμό και θαύμασα την εξαιρετική συμπεριφορά. Όχι μόνο του κτηρίου που ήμουν εγώ, αλλά και πολλών άλλων. Μάλιστα. Σας εύχομαι καλή διαμονή, με ασφάλεια, καλή τύχη και καλά αποτελέσματα από αυτά που θα ερευνήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, για να μην σας κουράζω, για να πάμε στον Άκη Τσελέντη, ο οποίος βεβαίως, αυτός ο πολύ γνωστός σεισμολόγος, για τον οποίο το εγκόμιο πλέξαμε νωρίτερα μαζί με εκείνο του Μάκη Χουλιάρα. Είναι δύο άνθρωποι που πραγματικά εμπιστεύομαι για αυτά που λένε. Έχει εντοπιότητα, κατάγεται από εκεί. Ο κύριος σεισμός εξαρτάται από την επιτάχυνση? Όχι. Όχι, βέβαια. Όχι.
Αλλά δεν ξέρουμε ποιο είναι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Κύριε Χουλιάρα, κύριε Τσελέντη. Να πω δύο πράγματα κι εγώ. Ναι, δεν ξέρουμε ποιο είναι ο κύριο τώρα. Να πω δύο πράγματα κι εγώ. Ναι. Το ακούτε? Πολύ καλά, υπέροχα. Λοιπόν, η μέτρηση επιτάχυσης είναι μια σημειακή μέτρηση. Το ότι αν ένας σεισμός έχει μεγαλύτερη επιτάχυση από τον άλλον, δεν σημαίνει ότι ο σεισμός αυτός είναι μεγαλύτερος ή μικρότερος από τον άλλον. Το μέγεθος ενός σεισμού καθορίζεται από την ενέργεια, η οποία υπολογίζεται από ένα σύνολο σταθμών στην ευρύτερη περιοχή. Ο συγκεκριμένος σεισμός, κατηγορηματικά λέω, ο οποίος έγινε σήμερα, είναι μετασεισμός του προηγούμενου σεισμού. Γιατί το λέω αυτό? Διότι στο ρήγμα το οποίο είχαμε τον προηγούμενο σεισμό, παρατηρήθηκε εδώ και 4 μέρες μία περιοχή η οποία ήταν ασεισμική. Αυτή είναι παρατήρηση όχι μόνο δικιά μου, αλλά και της Θεσσαλονίκης και άλλων συναδέλφων και από ό,τι ξέρω και του κ. Χουλιάρα. Αυτό λοιπόν το κενό είναι τι κάνει μια νιά στα κεραμίδια. Κάποια στιγμή έπρεπε να γεμίσει. Και γέμεσε με το σημερινό σεισμό. Τώρα, μπορεί κάποιος να πει ότι επειδή το μέγεθος είναι κοντά στο και στο άλλο μέγεθος, θα πει κανείς δίδυμο σεισμό. Δεν θα παίζουμε τις λέξεις. Πάντως το θέμα είναι ότι αυτός ο σεισμός, εγώ το θεωρώ ότι είναι ένας μετασεισμός, έγινε σε μια περιοχή που ξέραμε ότι θα γίνει και αυτός ο μετασεισμός τώρα θα έχει τη δικιά του μετασεισμική ακολουθία και πιστεύω ότι έτσι θα εξελιχθεί το φαινόμενο. Τώρα κάτι που άκουσα, ότι είναι άλλο ρήγμα, το οποίο ενεργοποιήθηκε άλλο ρήγμα και το οποίο μπορεί να μας δώσει πολύ μεγαλύτερο σεισμό κτλ. Κτλ. Αυτό το πράγμα δεν φέγει που βγάζουμε τον κόσμο στον δρόμο. Και κάτι άλλο επίσης παρερμηνεύτησαν οι δηλώσεις του καθηγητή Παπαδάχου. Με τον οποίο έτυχε να είμαστε, μιλάμε και μαζί σε πολλές, σε πολλά πάνελ σήμερα. Ο κύριος Παπαδάχος είπε το εξής, είπε ότι η Κεφαλονιά περιβάλλεται από πολύ μεγάλα ρήγματα με δυναμικό, ακόμα και τα 7 ρίχτερ. Μην απομονώνουμε λοιπόν αυτή την έκθεση του καθηγητή ότι θα κάνει αύριο 7 ρίχτερ. Είπε κάτι λογικό και εγώ το λέω. Και αύριο και μεθαύριο και μεθαύριο που ξέρουμε κάποια στιγμή μπορεί μετά από 4-5 χρόνια να έχουμε αυτό το γεγονός. Δεν μπορούμε να έχουμε τον κόσμο στον δρόμο για 4 και 5 χρόνια. Και όπως είπατε πολύ σοφά προηγουμένως κύριε Τραφυλόπουλο, αφήστε με γιατί δεν έχω και καλή επικοινωνία, με μακριά εδώ σας παίρνω τηλέφωνο και κοινωνία. Η βασική βιομηχανία του νησιού είναι η τουριστική βιομηχανία. Θέλει πολύ προσοχή εδώ πέρα. Δεν είναι πεδίο εδώ πέρα ασκήσεων του καθενός, ας πούμε, το βίτσιο αυτό, αυτό που λέτε, ακούστε, εγώ σέβομαι αυτό που λέτε και όπως είδατε το αναφέρθηκα, έκανα αναφορά, αλλά πριν από την βιομηχανία του νησιού προηγούνται ανθρώπινες ζωές. Εσείς λοιπόν, εσείς μπορείτε να μου πείτε με σιγουριά και να δεσμευτείτε ότι δεν θα κάνει μεγαλύτερο σεισμό αυτή τη στιγμή? Μπορείτε να το πείτε ότι αύριο, μεθαύριο, σε 5 μέρες δεν θα σκάσει κάτι παραπάνω? Μπορείτε να το πείτε στον κόσμο? Γιατί αν το πείτε, είναι ένα δεδομένο. Εάν όμως του λέτε ότι ξέρετε, μπορεί να είναι και δίδυμος, είναι του ιδίου για το 5-7 με το 5-8. Με συγχωρείτε. Ναι, 5-8. Μα... το άλλο ήταν υποτίθεται της Tax 6. Ήταν 10 φορές μεγαλύτερος ο κυρίος από αυτόν. Ναι, δεν είναι. Λοιπόν, να πω στο ερώτημά σας διότι τώρα, εντάξει. Λοιπόν, με βάση τα... θα απαντήσω όπως είπε ο κύριος Φουλιάς στο κομμάτι. Με βάση τα δεδομένα τα οποία έχουμε, οι πιθανότητες ενεργοποίησης αυτού του πράγματος με μεγαλύτερο σεισμό είναι πολύ μικρές. Λοιπόν, δεν μπορούμε τις πιθανότητες αυτές να έχουμε τον κόσμο στον δρόμο για 1,5 και 2 και 3 μήνες, θα τους χάσουμε πνευμονία. Τα ίδια λέγαμε και την Προηγούμενη Δευτέρα, αλλά είχαμε 16 τραυματίες. Υπ' αυτήν την έννοια το λέω. Ότι θέλει πότε προσοχή. Πότε είχατε 16 τραυματίες? Για συγγνώμη, πότε τους είχατε? Από αυτά τα δεδομένα που μας έδωσαν. Γιατί τους είχαμε 16 τραυματίες? 2 λεπτά. Γιατί 16 άνθρωποι τραυματίστηκαν και πήγαν στα νοσοκομεία. 2 λεπτά. Γιατί ήταν 16 τραυματίες? Γιατί πέσανε μέσα στο σπίτι τους αντικείμενα τα οποία δεν είχαν στερεώσει. Ναι, δεν είπα ότι... και ήταν οι μικροδραματίες αυτοί. Μα δεν είπα ότι τράκαραν με αυτοκίνητο, είπα ότι από το σεισμό μας είναι μέσα στο σπίτι. Χαίρομαι πολύ. Εμένα με ενδιαφέρει αν πέσει την λάπα ή ο τείχος. Πάνω από το κεφάλι σου δύο φλιτζάνια και δύο βάζα τεράστια και πέσουν σε πλακώσεις, αυτό δεν είναι η πολιτεία, ούτε ο σεισμολόγος. Και θα πω ένα παράδειγμα, αλλά αφήστε με να τα λέω γιατί είμαι μακριά και έχω πρόβλημα επικοινωνίας. Πήγα εχθές με το συνεργείο μου να φάω σε ένα εστιατόριο. Πάνω από το κεφάλι μου ήταν ένα περβάζι, ένα που είχε πάνω. Κάτι βάζα τεράστια γεμάτα μακαρόνια μέσα και κάτι τεράστιες ποτήρες. Του λέω του ιδιοκτήτης, του λέω αυτά τα πράγματα πέσανε με το σεισμό. Ναι, μου λέει πέσανε, αλλά τα ξαναβάλαμε για να κάνουμε τη δουλειά μας, για να μην χαλάσει το ντεκόρ του μαγαζιού. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε, άμα δεν έχουμε ήδη αντισεισμική συνείδηση και δεν ήδη προφυλάξουμε το εσωτερικό του σπιτιού μας, τα έχουμε δει για περιστατικά. Αυτοί είναι οι τραυματισμοί οι οποίοι γίνανε. Και το διατάσσω τώρα. Όπως είπανε πολλοί συνάδελφοι, όταν ένα σπίτι δεν έχει πάθει τίποτα και εφόσον ο διοκτήτης έχει συμβουλευτεί για κάποιο μηχανικό εννοείται, εγώ θα έλεγα, εγώ θα έπαιρνα αν τα μέσα. Εγώ θα μπορούσα να κοιμηθώ στο λεωφορείο.
Γιατί δεν έχει πάρει τίποτα. Αυτά έκανα σου. Ωραία. Τώρα, πριν κλείσουμε, γιατί πρέπει να πάω σε διαφημιστικό διάλειμμα. Μιλήσαμε για τις περιοχές σεισμικής, οι οποίες, γιατί εσάς η προσοχή σας δυστυχώς ή ευτυχώς δεν είναι στραμμένη μόνο στην Κεφαλονιά, είναι σε πολλές περιοχές που υπάρχει σεισμική. Σε μία, εγώ κοιτάω μία, αυτή την περιοχή κοιτάω μία περιοχή άλλη, όχι πολλές, μία κοιτάω. Μία έχετε εσείς στο μυαλό σας. Μία έχω. Μάλιστα. Και έχετε αγωνία για αυτή την περιοχή, έτσι δεν είναι? Και κοιτάω, με ενδιαφέρον. Από εκεί και πέρα, το ποια είναι τώρα, δεν θα παίξω την περιοχή. Απόψε, είναι μια περιοχή. Την ξέρει και ο Μάκη. Ξέρετε, θα τη μάθει και ο άλλος Μάκης όμως, ο οποίος υποχρεώται να την πει. Εγώ δεν είμαι σεισμολόγος, είμαι δημοσιογράφος. Γιατί, πώς δεν την ξέρω? Λέτε, αμήν, θα τη μάθω. Γιατί αυτή που νομίζετε και να την πείτε τα άδικα. Όχι, γιατί ο Βαρότσος δηλαδή δίνει τις καταχωρήσεις του στον Πανεπιστήμιο Κορνέλ? Γιατί ο άνθρωπος είναι συνεπής. Σου λέει, ας ψάξει και κανένας άλλος, να πάρει και κανένας άλλος επάνω την ευθύνη, να μην την έχω μόνος μου. Λοιπόν. Ακούστε, εμείς οφείλουμε να λέμε στον κόσμο. Δεν είναι πανικό στο να ξέρει ο κόσμος ότι η περιοχή του είναι κάτω από το μικροσκόπιο του σεισμολόγου, γιατί θεωρεί ύποπτη. Γιατί έτσι θα βγάλει τα βάζα από πάνω, από το πρεβάζι, θα πάρει κανένα φακό μαζί του, θα έχει λίγο νερό. Έτσι δεν είναι. Δυστυχώς δεν υπάρχει αντισεισμική παιδεία για να τα βγάλει. Δυστυχώς δεν θα τα βγάλει. Θα την δημιουργήσουμε την αντισεισμική παιδεία όμως. Πρέπει να τη δημιουργήσουμε. Γιατί να τρινούμε νεκρούς και κάθε φορά να βγαίνουμε να λέμε σκοτώθηκαν τόσοι, τραυματίστηκαν τόσοι. Πανικός, κλάμα, κακό και πόνο. Αντί να κάνουμε τώρα αυτά τα πράγματα, δεν κάνετε κάτι άλλο. Να φέρετε κάτι, να σκεφτούμε εδώ παρέα. Να παίρνουμε κάθε μήνα τηλέφωνο εσείς με τον κύριο που έχετε τον οργανισμό που τίθεται σχολικό κτίριο και να λέμε πώς αυτό το μήνα, πόσα σχολεία, κοιτάξτε, έλεξαν. Θα μας λέτε, ξεκάθαρα. Αυτό είναι η συμβολή για μένα. Εγώ στη γυναίκα μου είπα χθες, προχθές, έκανες μάθημα της μυκής προστασίας στα πιτσιρίκια. Ναι, το φακό τους, το νερό τους. Και το έχει κάνει 4 φορές. Πού θα χωθούν, πού θα μπουν, πώς θα προστατευτούν. Έτσι δεν είναι? Και μου λέει, γιατί υπάρχει κίνδυνος, γιατί ο άλλος πάντα σε ρωτάει. Ξέρετε, δεν μπορεί. Δημιουργείται ένας πανικός. Εγώ καθηγητής με σχολή, το έχω κάνει το. Θα τα πούμε τώρα. Πάμε σε ένα διάλειμμα, κύριε Τσελέτη. Ευχαριστώ. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ετοιμάσουμε για τους άλλους δύο προσκεκλημένους, την Ελένη Λουκέρη, παρακαλώ, και τον Τάσο Πολάτο, νικάρη και Κεφαλονιάς, να ακούσουμε και τη δική τους άποψη. Πριν έρθω στο Μάκη Χουλιάρα, και αν θέλετε, μπορείτε να θέσετε και εσείς οποιοδήποτε ερώτημα, γιατί υπάρχουν ωραίες επισημάνσεις από τους τηλεθεατές. Μπορεί να αποδείξει, λέει, ο κύριος Θοδωράκης από την Κουζάνη, μένει στη Θεσσαλονίκη. Είναι κτηνοτρόφος από ό,τι φαίνεται και προφανώς έχει δει και τις σημειώσεις σας στη σελίδα για τους σεισμούς στο Zoom.gr, που λέει ότι άλλαξε η περιφορά των ζώων του και στο σεισμό της Κοζάνης τότε οι αγελάδες, η απόδειξη του γάλακτος της αγελάδες του ήταν στο μισό και τα ζώα ήταν μαζεμένα, ανήσυχα και μετά ηρέμησαν. Οι δύο εταιρείες, λέει, που έρχονται και παίρνουν το γάλα, οι μεγάλες, Δέλτα Φάγε, το γνωρίζουν. Θέλετε να πείτε κάτι πάνω σε αυτό? Υπάρχει τέτοια φαινόμενα, έτσι? Η ανώμαλη συμπεριφορά ζώων υπήρξε και στην Κεφαλονιά. Πριν από την περασμένη Κυριακή, σκυλιά κυρίως αντιδρούσαν. Και βεβαίως αυτό το αντιλαμβάνονται όσοι, επειδή οι περισσότεροι έχουμε απομακρυνθεί από το. Η ανομαλία των ανθρώπων είναι ότι απομακρυνθήκαμε από τη σχέση μας με τα ζώα και τη φύση. Οπότε αυτοί που είναι γνωστά στη φύση, κοντά στη φύση, τα αντιλαμβάνονται αυτά τα φαινόμενα. Μην ξεχνάτε, γιατί για όσους θυμούνται και όσους έχουν ζήσει στη φύση, οι άνθρωποι στο χωριό δεν κοιτάνε ποτέ το ρολόι τι ώρα είναι. Όταν ξυπνήσουν, ξέρουν ακριβώς τι ώρα είναι από το φως που μπαίνει από το παράθυρο. Λέω μερικά πράγματα που εδώ πλέον τα έχουμε λησμονήσει εντελώς. Αυτή είναι μια επισήμανση. Να δώσουμε, λέει, από την Εκάλη ο Γιώργος, να δώσουμε ένα μπράβο στους Έλληνες μηχανικούς. Έγινε αισθητός και στην Αθήνα. Από πουθενά δεν ακούστηκε από κανένα μέσα ότι είχε τόση ένταση που ακούστηκε στην Αθήνα. Όχι. Το γράψαμε, αγαπητέ Γιώργο, το έγραψε στο Zoom.gr και κάναμε εκτεταμένη αναφορά για τις περιοχές, μάλιστα,
στην Αθήνα που έγινε πολύ αισθητός. Σε αυτό που λέει όμως έχει δίκιο. Είναι ένα φωτεινό παράδειγμα ότι οι κατασκευές είναι αυτές που είναι, πρέπει να δίνουμε σημασία, όχι η προγνωσιολογία, όχι αυτά που είναι τώρα σε επιστημονικό πεδίο, έτσι. Η Μέρη Παπαδάκη από την Ηλιούπολη λέει γιατί τόσες μέρες δεν ακούσαμε τη λέξη ψυχολόγος ή παιδοψυχολόγος. Έχουν πάει εκεί, έχουν μιλήσει ειδικοί με τα παιδιά. Αυτή έπρεπε να είναι πάνω στο καράβι. Η παρατήρηση της κυρίας Παπαδάκη. Η Κωνσταντίνα από τη Θεσσαλονίκη λέει ότι τους ενδιαφέρει τουριστική βιομηχανία και όχι προστασία του κόσμου. Προφανώς εννοώντας ότι αμβλύνουν τις γωνίες και δημιουργούν μια αίσθηση ασφάλειας για αυτό το λόγο. Και υπάρχει και μια μεταφυσική ερμηνεία της μιας φίλης μας από το Χαλάνδρη της Ελένης που λέει ο θυμός που έχουν όλοι βγαίνει στη φύση. Η επίθεση λέει όταν ηρεμήσουν οι άνθρωποι θα ηρεμήσει και ο πλανήτης. Δεν είναι έτσι αγαπητοί μου Ελένη. Κύριε, θα φύγουμε λίγο από την προξολογία και την πανικό που δημιουργούνται ας πούμε από τις εκτιμήσεις. Να πάμε λίγο στα μέτρα τα οποία πρέπει να έχει η πολιτεία να πάρει στην περίπτωση των σεισμών και συγκεκριμένα σε αυτή την περίπτωση. Και κυρίως να πούμε στην δημιουργία ενός περιβάλλοντος που θα εμπνέει ησυχία και όχι πανικό. Χωρίς τώρα. Τα σχολεία δηλαδή, παραδείγματος χάρη στην Κεφαλονιά, μόνο δύο έχουν μείνει από ό,τι γνωρίζω. Τώρα θα μας τα πει. Τα οποία δεν έχουν υποστεί ζημιές. Η κυρία Λουκέρη, η οποία είναι κάτοικος Λιξουρίου. Θα πρέπει ήδη να έχει ξεκινήσει τα κοντέινερ και τα κατασκευές. Πού είναι τα αντισεισμικά κοντέινερ. Ναι, για να πάνε. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Και σκηνές. Ένα λεπτό. Μια εβδομάδα μετά δεν υπάρχει τίποτα. Ένα λεπτό. Θέλω. Κοντέινερ. Εγώ ξέρετε πόσο θέλω να την πέσω στην κυβέρνηση. Δεν θέλω να την πέσουμε. Αυτό δεν πρέπει να είναι. Δεν είναι αυτό ο σκοπός. Δεν πάω να την πέσω. Πάω να πω τι πρέπει να γίνει τώρα. Πέρα από τον Πρωθυπουργό, ο οποίος επιστρέφοντας από Βρυξέλλες προσγειώθηκε στην Κεφαλονιά, πήγε ο Δένδιας, ο οποίος είχε αναλάβει εκεί πέρα τη διαχείριση. Υπήρξε ανταπόκριση. Δεν λέμε ότι δεν υπήρξε. Ακούστε. Ανταπόκριση υπήρξε, αλλά. Πήγε ο Χρυσοχοίδης σήμερα. Αύριο πάει, πάνε σκηνές, πάνε σε 130. Έχουν ενεργοποιηθεί τα πλοία. Δύο εταιρείες του Βιενόπουλου και του Βαρδιογιάννη έχουν στείλει δύο πλοία εκεί που φιλοξενούν τον κόσμο. Θα φέρουν και τα κοντέινερ από αύριο. Τα κοντέινερ ή και οι σκηνές. Τα κοντέινερ. Ναι, γιατί έχει ήδη δημιουργηθεί πρόβλημα στο καράβι, έχει ξεσπάσει. Τα κοντέινερ δεν είναι η λύση. Τα κοντέινερ είναι η μεγαλύτερη πληγή. Γιατί μετά του παρατάνε μέσα στα κοντέινερ, του εγκαταλείπουν. Δεν νοούμε να του παρατήσουν. Όταν σε περίοδο εφορία, χωρί την κρίση και την τρόικα, η Ελλάδα άφηνε του σεισμόπληκτου τη Καλαμάτα 20 χρόνια μέσα στα κοντέινερ, εμένα δεν με εμπνέει. Ή μάλλον είμαι πολύ ανήσυχος για αυτούς που θα μπουν τώρα στα κοντέινερ κάτω από τις παρούσες συνθήκες. Άλλο πρόβλημα. Κάντε μου λίγο τη χάρη να ακούσουμε την κυρία Λουκέρη. Ελένη Λουκέρη είναι οδοντίατρος, είναι, πολιτεύεται με τη Νέα Δημοκρατία και είναι εκεί. Σας ακούω κυρία Λουκέρη. Καταρχήν να διευκρινίσω ότι δεν είμαι η Σοφία Λουκέρη, οδοντίατρος, πολιτεύεται με τη Νέα Δημοκρατία. Α, είστε η Ελένη Λουκέρη. Είμαι η Ελένη Λουκέρη, σωστά. Έχετε συγγένεια με την οδοντίατρο. Καμία. Καλύτερα τότε. Σας μπέρδεψα με τη Νέα Δημοκρατία. Μπορεί να είστε και αριστερότερα και να έχω δημιουργήσει πανικό αυτή τη στιγμή, έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν έχει σημασία το που πρόσκυνω πολιτικά. Σημασία έχει το τι περνάει εδώ ο κόσμος, να καταλάβουμε όλοι εκεί έξω πόσο δύσκολη είναι η κατάσταση για όσους βρίσκονται στην περιοχή της Παλικής, στο Λιξούρι. Υπάρχει μια τρομολαγνία αυτή τη στιγμή με τους σεισμούς. Οι σεισμολόγοι δεν ξεκαθαρίζουν το τι γίνεται, να ξέρουμε και εμείς να προστατευτούμε. Τι δουλειά κάνετε, κυρία Λουκέρη, εσείς? Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Με τι ασχολείστε? Εμπόριο κινητής τηλεφωνίας, ουσιαστικά. Μάλιστα. Είναι το μαγαζί που φιγουράρει παντού κατεστραμμένο όλο. Έχουν καταστραφεί τα πάντα στο μαγαζί, έτσι. Ναι, δεν έχει μείνει κάτι. Ναι. Σας άκουγα πριν που λέγατε για τα κοντέινερ. Θα συμφωνήσω μαζί σας, κύριε Τριανταφυλόπουλε, για τα κοντέινερ, ότι είναι πολύ επικίνδυνο το κομμάτι του στέλνουμε κοντέινερ και μένει μετά ο κόσμος σε αυτά. Και σταματάει εκεί η μέρημνα της πολιτείας. Ναι, βολεύονται. Μετά σου λέει, άσου εκεί μέσα, αφού ζουν τώρα, παρά τους εκεί, κίνδυνο δεν διατρέχουν. Αυτό να το ακούσουν και οι τοπικοί άρχοντες, οι οποίοι καίγονται αυτή τη στιγμή για τον τουρισμό του νησιού. Δεν νομίζω ότι αποτελεί ατραξιόν το να μένουμε σε κοντέινερ. Πείτε μου κάτι, κυρία Λουκέρη. Ναι. Το μαγαζί σας καταστράφηκε, είναι ασφαλισμένο, τα προϊόντα σας αυτά, τα πάντα, η δουλειά σας τώρα, εσείς έχετε βρεθεί ξαφνικά στο πουθενά. Δυστυχώς δεν υπάρχει ασφάλεια. Το τι θα κάνουμε, πώς θα επιβιώσουμε, αυτό είναι το τελευταίο αυτή τη στιγμή
Μετράει μόνο το να μείνουμε όρθιοι, να πάνε όλα καλά, να σταματήσουν οι σεισμοί και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα επιβιώσουμε. Δεν είναι το πρωτεύον αυτή τη στιγμή που θα κάνουμε το μαγαζί. Να πάμε λίγο στην ψυχολογία λοιπόν του ανθρώπου που είδε την περιουσία του να καταστρέφεται και έχει ζήσει έτσι αυτή τη δύναμη του τρομακτικού φαινομένου επάνω του, στο σώμα του. Όταν ακούτε να σας λένε ότι ξέρετε, αν αντέξει το κτίριο μπορείτε να μπείτε μέσα, αλλά ναι μεν, αλλά δεν ξέρουμε πως κάνει και μεγαλύτερο, τι σκέπτεστε? Κοιτάξτε, κανείς δεν τολμάει να μπει σε κτίριο αυτή τη στιγμή. Όλοι βρισκόμαστε σε αλάνες, να το θέσω έτσι, μένουμε σε αυτοκίνητα ή σε χώρους στους οποίους έχει μεριμνήσει ο Δήμος να παραχωρηθούν, να οργανωθούν. Ξέρω ότι έχουν φέρει σκηνές και έχουν στηθεί σε μια περιοχή στο γήπεδο του Αγίου Αντωνίου. Το ΚΤΕΛ Κεφαλινίας έχει παραχωρήσει λεωφορεία όπου κοιμάται ο κόσμος μέσα στα λεωφορεία και μεταφέρει κόσμο και από τις γύρω περιοχές. Γενικά υπάρχει μια κινητοποίηση, προσπαθούν να μας βοηθήσουν. Οι τόπιοι φορείς προσπαθούν να βοηθήσουν, να το τονίσουν αυτό, γιατί μέχρι στιγμής τα μεγάλα κεφάλια πέρα από τις σκέψεις δεν έχουν κάνει κάτι ιδιαίτερο. Είσαστε δηλαδή στο άντε να περάσει νύχτα. Ναι, σαφέστατα. Και δεν ξέρουμε αν θα περάσει η νύχτα. Και έλα και πέρασε. Ξέρεις, θα σου ξημερώσει η μέρα. Μάλιστα. Το μαγαζί αυτή τη στιγμή είναι ακατάλληλος, το κτίριο που στεγάζεται το μαγαζί σας? Δεν υπάρχει μαγαζί. Να το θέσουμε έτσι. Το κτίριο έχει χαρακτηριστεί κατάλληλο. Έχει πράσινο σταυρό. Αν δείτε τα βίντεο θα δείτε ότι έχει πράσινο σταυρό επάνω. Mm-hmm. Έχει χαρακτηριστεί κατάλληλο. Ήμασταν τυχεροί. Ο σεισμός έγινε τα ξημερώματα, ώρα που ήταν κλειστό το μαγαζί. Διαφορετικά θα είχαμε θύματα μέσα σίγουρα. Για ποιο λόγο? Πώς είναι κατάλληλο τώρα? Γιατί δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Δεν έχει μείνει κάτι. Έπεσαν συσκευές τηλεφώνων, δεν σε σκοτώνει. Δεν συζητάμε για συσκευές, κύριε Τρενταφυλόπουλε. Δεν έχει μείνει τίποτα. Συζητάω ότι ακόμα και τα έπιπλα είναι μία μάζα. Και πώς είναι πράσινο? Πώς είναι πράσινο? Είναι κατάλληλο γιατί προφανώς δεν έχουν πάθει ζημιά. Ο φέρον οργανισμός δεν έπαθε ζημιά. Γι' αυτό είναι κατάλληλο. Αλλά προφανώς, φαντάζομαι αλλά ότι έχουν φύγει τείχη, έχουν φύγει συρτάρια, ντουλάπια, έπιπλα. Ναι. Και άντε τώρα να το ξαναστήσει από την αρχή αυτό το. Εντάξει, αυτό θα τα βρούμε όλοι σιγά-σιγά. Αυτή είναι. Λοιπόν, θα είμαστε σε επαφή, σε επικοινωνία. Αυτός είναι ο στόχος μου. Και, Εμένα πάλι ο δικός μας στόχος, κύριε Τρενταφυλόπουλε, είναι να ακουστεί ότι πρέπει να χαρακτηριστούμε σεισμόπληκτη. Δεν είμαστε απλά σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Είμαστε σεισμόπληκτοι και χρήζουμε αρρωγής. Ακριβώς. Αυτός είναι ο στόχος. Μην κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας. Λέγεται αρρωγή και οφείλει το κράτος να το παρέχει. Είσαστε σεισμόπληκτοι, οφείλουν να σας χαρακτηρίσουν, οφείλουν να σας δώσουν να προσφέρουν αυτή την αρρωγή και οφείλουμε να είμαστε επιφυλακτικοί για τη συνέχεια, για να σιγουρευτούμε ότι έχει τελειώσει αυτό το φαινόμενο, έχει εξελιχθεί και έχει ξεσπάσει. Και αυτός είναι άλλος ένας στόχος. Διαφορετικά, ο εφησυχασμός είναι πολύ επικίνδυνος τούτες τις ώρες για την Κεφαλονιά. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Είστε καλά. Καλό σας βράδυ και εύχομαι από την καρδιά μου να τελειώσουν όλα εδώ. Καλό κουράγιο. Αυτά. Πάμε λοιπόν για να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο. Δίδυμο σεισμό τον χαρακτήρισε ο Χουλιάρας. Δεν είναι δίδυμος, λέει ο Τσελέτης. Όταν δίσταται. Δεν τον χαρακτήρισα. Με ρώτησε ο κύριος αν μπορεί να χαρακτηριστεί. Ναι, μπορεί να χαρακτηριστεί οτιδήποτε θέλει. Ο Άκης ο Τσελέντης είπε, έσπασε ένα τμήμα του ρήγματος που δεν είχε σπάσει με τον πρώτο σεισμό. Ο πρώτος σεισμός είχε ένα μήκος 10-12 χιλιόμετρα. Το συνολικό μήκος του ρήγματος καταρχήν είναι 50 χιλιόμετρα. Αν σπάσει αυτό το ρήγμα, αν σπάσει ολικά τα 50 χιλιόμετρα, θα έχουμε 7-7,5 ρίχτερ. Έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έσπασε ένα μικρό κομμάτι 10-12 χιλιόμετρων, έδωσε τον πρώτο εξάρι. Συνεχίστηκε η δραστηριότητα προς τα βόρεια. Έσπασε άλλο ένα κομμάτι. Άλλο ένα κομμάτι, έδωσε άλλο ένα εξάρι. Εκεί είμαστε αυτή τη στιγμή. Όχι, μην μου κάνετε έτσι. Αυτό λέω εγώ. Πρόσεξε, πώς πάει. Γι' αυτό τώρα φωνάζω. Πώς πάει η ακολουθία. Είναι το ίδιο ρήγμα. Δεν υπήρχε μετατόπιση σε άλλο ρήγμα ή γειτονικό. Είναι αυτό το ρημάδι, το ρήγμα 50 χιλιόμετρα. Εκεί γίνεται η ακολουθία. Αυτό είναι το επικίνδυνο ρήγμα της Κεφαλονιάς. Δεν υπάρχει άλλο. Και σας λέω, το ρήγμα μπορεί να σπάσει τμηματικά, μπορεί να σπάσει ολόκληρο. Αυτή τη στιγμή ευτυχώς είδαμε ότι έσπασε ένα μικρό κομμάτι εξ αρχής. Δεν ξέραμε πού θα οδηγήσει. Κρατήσαμε τις επιφυλάξεις μας. Είδαμε μετά από μια εβδομάδα ότι έγινε αυτό που είχε λίγες πιθανότητες να γίνει. Ρωτούν πολλοί τηλεθεατές αυτή τη στιγμή
Γιατί το αστεροσκοπείο δίνει 5-7, 5-8, πάνω από 5-8 και οι Αμερικανοί δίνουν 6. Πάντοτε υπήρχε αυτό το πρόβλημα. Είναι διαφορετικές κλίμακες. Τελικά ποιος είναι πιο μεγάλος από τους δύο σεισμούς? Ο πρώτος. Με σιγουριά? Σχεδόν το ίδιο είναι, Μάκη. 5-8 με 5-7 δεν το θεωρώ ότι είναι μεγάλη διαφορά. Τότε γιατί δεν είναι δίδυμη? Δεν ξέρω εγώ τέτοια ορολογία. Ξέρω εγώ όμως ότι όταν γίνονται δίδυμοι από το παρελθόν μου, όπως έγινε στο Αίγιο, μετά έρχεται και ο τρίδυμος. Καταλάβατε. Αυτό ξέρω. Συνήθως αυτό που αποκαλείς δίδυμο, το έχουμε δει και μαζί, είναι δίδυμοι σεισμοί που γίνονται την ίδια μέρα. Δηλαδή δύο πεντάριδες που, όπως είχε γίνει στο Επάλιο, που γίνονται την ίδια μέρα. Δίδυμοι τώρα, εξάριδες, με διαφορά μιας εβδομάδας, είναι άλλο το φαινόμενο. Οπότε δεν είναι ένα φαινόμενο τώρα που θα πούμε ότι αν έχουμε τώρα και πάλι φθήνουσα πορεία ότι θα μπορέσουμε να καθησυχάσουμε, γιατί είδαμε που πήγαμε. Στο παρελθόν, οπότε θέλει μεγάλη προσοχή. Ο σεισμός του 1953 όμως είχε γίνει έτσι, με τον ίδιο τρόπο. Ακριβώς. Έριξε δύο μεγάλους, νόμισαν ότι τέλειωσε εκεί η ιστορία, ναι, και ήρθε το μεγάλο κακό, το μεγαλύτερο μετά. Οπότε και τώρα δεν μπορεί κανείς με βεβαιότητα να πει ότι έχει τελειώσει αυτό το φαινόμενο. Ακριβώς. Επειδή η συγκεκριμένη περιοχή έχει ιστορία. Έχει ξανακάνει την ίδια πλάκα. Δεν πρέπει εμείς στον κόσμο να εξηγούμε αυτά τα πράγματα? Η περιοχή κάθε 30 χρόνια, τις τελευταίες δύο φορές, μας έχει δώσει εφτάριδες. Το 1953 προηγήθηκαν δύο εξάριδες, είχαμε τον εφτάρι, και το 1983 πάλι είχαμε εφτάρι. Κάθε 30 χρόνια και τώρα 2-13. Τη γλιτώνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Από παλιά ότι είναι ιδιαίτερα συγγενής περιοχή. Βεβαίως. Λένε ότι είναι η πρώτη στην Ελλάδα, είναι πιο... η δεύτερη στην Ευρώπη. Είναι το πιο σμογενές ρήγμα στην Ευρώπη. Η έκτη παγκοσμίως, κάτι τέτοιο. Όχι, σας λέω, είναι το πιο σμογενές ρήγμα στην Ευρώπη. Πολύ ωραία. Αυτό το ξέρουμε. Αφού το ξέρουμε λοιπόν, δεν είναι... Θα μπορούσαμε να έχουμε προβλέψει και να εκπαιδεύουμε τον κόσμο. Ακριβώς. Και να ενημερώνεται και να είναι ψύχρεμος και να κτίζουμε σωστά, που κάτι καλύτερο έχει γίνει. Αυτό που παράλληλα όμως... Αυτό που έγινε είναι μία άσκηση αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Αυτό που γίνεται τώρα είναι μία πραγματική άσκηση στην Κεφαλονιά. Το εντυπωσιακό ξέρετε ποιο είναι? Γιατί οι άνθρωποι εντάξει εκεί υποφέρουν, όμως πρέπει να το συνδέσουμε πιο συνολικά κατά την άποψή μου. Με το πώς αντιμετωπίζουμε αυτόν τον τόπο που γενικώς είναι σεισμογενής περιοχή, η περιοχή που ζούμε. Και πώς οραματιζόμαστε και το μέλλον του τόπου αυτού. Γιατί σε μια τόσο δύσκολη περιοχή, όταν κάποιοι οραματίζονται φυσικό αέριο και εξορίξεις τέτοιου τύπου, θα πρέπει να βάλουμε και άλλα ερωτηματικά στο πώς οραματιζόμαστε να ανακάμψει αυτός ο τόπος. Όλα είναι αλληλένδετα. Οι άνθρωποι εκεί υποφέρουν, παιδεύονται. Κάντε μου μόνο μία χάρη. Σας παρακαλώ πολύ. Ναι. Κύριε Κοντούλη, μην πάμε... Το λέω γιατί το σεισμογενές... Μην πάμε σε θεωρίες συνωμοσίας. Όχι, καμία θεωρία συνωμοσίας. Εγώ δεν είπα καμία θεωρία συνωμοσίας. Κύριε Κοντούλη, σας λέω ότι αν υπάρχει μια πλατφόρμα στην Κεφαλονιά αύριο, η οποία βγάζει πετρέλαιο και κάνει 7 ρίχτερ σεισμό, μπορεί να γεμίσει η περιοχή πετρέλαιο. Αυτό ακριβώς. Και μιλάμε τώρα για τη βιομηχανία του τουρισμού που λέτε, και όταν το τουριστικό μας προϊόν το θεωρούμε πολύ υψηλά, πώς το συνδυάζουμε με τέτοιες επικίνδυνες ενδεχόμενα επενδύσεις? Δηλαδή η σεισμογένεια της περιοχής συνδέεται με πολλά. Είναι πολύ μακριά. Συγγνώμη. Ακούστε κάτι. Την εξέλιξη. Είναι μια διάσταση. Ακούστε, για μας πολύ σημαντική. Ξέρετε ότι μου είστε πολύ συμπαθείς ως οικολόγοι, γιατί καλά. Αυτό είναι το πνεύμα. Μου αρέσει και η φύση και η προστασία της και ο σεβασμός απόλυτος. Αλλά δεν μπορείς να πεις όχι στην τεχνολογία. Και η Ιαπωνία. Δεν μπορείς να πεις όχι στην τεχνολογία. Για ποια δηλαδή, τεχνολογία. Δεν εμείς δεν λέμε, εμείς που... λέμε ναι στην καινοτομία, ναι στην τεχνολογία, αλλά η σωστή κατεύθυνση. Ωραία, θα πάρεις τα πετρέλαιά σου. Εδώ φωνάζουν όλοι, πάρτε τα πετρέλαια να πληρώσουμε αυτά χρέη. Τώρα να πάμε να τους πούμε, επειδή κάνει σεισμό, δεν θα μπούμε στο... Είναι και ένα από τα πλουσιότερα κοιτάσματα στην περιοχή αυτή προς την Αδριατική. Αλλά είναι χιλιόμετρο μακριά. Όχι, να σου πω ότι είναι το μεγάλο. Δεν είναι χιλιόμετρο τώρα. Δεν υπάρχει στην Κεφαλονιά. Άμα γίνει ένα δυστύχημα όπως αυτό στο Μεξικό, πάμε χαμένοι εδώ πέρα. Είναι μικρές οι παραλίες μας. Κύριε Χουλιάρα, εγώ θέλω να μείνω, σας παρακαλώ πολύ, σε αυτό. Υπάρχει λοιπόν και άλλη περιοχή την οποία έχετε εστιάσει για τη σεισμική της σιωπή. Ο κύριος Σελέτης αρνήθηκε να την αποκαλύψει. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω μόνο, φαντάζομαι και εσείς δεν θέλετε να αναφερθείτε στην περιοχή αυτή, αλλά εγώ οφείλω να το σκαλίσω λίγο το θέμα, μπας και μπορέσω και καταλάβω ποια είναι η περιοχή
Για να λέμε στον κόσμο ότι προσέξτε και κύριε παιδιά, μην κοιμάστε κάτω, βγάλτε τα βάζα από τα πρεβάζια, κατεβάστε τα τέτοια, πάρτε 5 μέτρα, γιατί δεν υπάρχει αντισεισμική παιδεία και συμπεριφορά. Να τους προστατεύσουμε λίγο, να τους βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Αυτό ακριβώς που είπατε, το πρόβλημά μας είναι ότι δεν υπάρχει αντισεισμική παιδεία. Το πρόβλημά μας είναι ότι περιμένουμε από κάποιο σεισμολόγο να μας πει τι ώρα, την περιοχή, για να καλύψουμε την ανασφάλειά μας. Αντισεισμική παιδεία δεν είναι. Μόνο ψυχολογικά παρεμβαίνουν οι σεισμολογικοί. Παιδεία δεν είναι. Δεν παρεμβαίνουν ψυχολογικά. Αφήστε αυτό. Έχει ληφθεί πρόνοια, κύριε. Βοηθήστε με λίγο να βγάλουμε το φίδι από την τρύπα τώρα. Αφού έχουν περιοχή την οποία παρατηρούν γιατί παρακολουθούν και περιμένουν κάτι εκεί. Δεν είναι έτσι. Όπως το λέτε. Ορίστε. Έχουν αναφερθεί οι 4-5 περιοχές εκεί. Όχι, δεν είπα. Μία είναι 5. Είναι περισσότερες από μία. Είναι μια-δυο περιοχές που προσέχουμε για τη σεισμική ησυχία. Η σεισμική ησυχία είναι μια μεθοδολογία που κάθε χρόνο κοιτάμε όλη την Ελλάδα και κοιτάμε ποιες περιοχές δεν έχουν παράξει σεισμούς τα τελευταία 2 χρόνια, δηλαδή πού έχει σταματήσει η σεισμικότητα και αν αυτές οι περιοχές συνδέονται με περιόδους επανάληψης, τότε χτυπάει καμπανάκι και λέμε εδώ. Περιμένουμε κάθε 25 χρόνια. Σταλυστικά. Έχει σταματήσει η δραστηριότητα τα τελευταία χρόνια. Ποιες είναι οι περιοχές? Δεν μπορώ να σας πω τώρα ποιες είναι οι περιοχές. Θα το βρω εδώ και ας το πω εγώ, μην φοβάστε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, αυτό όμως δεν είναι. Εμείς την ευθύνη. Όχι, αυτό είναι το σωστό. Όχι, όλοι έπρεπε να προσέχουμε ανεξάρτητα από το που είμαστε. Αυτό είναι το πολύ σωστό. Παντού. Αλλά από το πολύ υπάρχει το περισσότερο. Δεν υπάρχει μέρος της Ελλάδας που να μην κάνει σεισμό. Παντού. Ο αντισεισμικός κανονισμός πρέπει να είναι το ίδιο. Όχι επειδή η Κεφαλονιά δίνει πιο πολλούς, να δίνουμε πιο έμφαση στην Κεφαλονιά. Παντού, σε όλη την Ελλάδα. Σωστό. Όλη η Ελλάδα είναι επικίνδυνη. Σωστό είναι αυτό. Αλλά δεν μπορώ να βάλω τη Θράκη στην ίδια, στο ίδιο επίπεδο με την Αταλάντη, τον Λουτράκη. Τι λέτε καλά. Στη Θράκη είχε κάνει τσουνάμι 2 μέτρων από τη Σαμοθράκη. Σεισμό, λέω. Σεισμό, βέβαια. Το 1870. Υπάρχει ασεισμική περιοχή? Όχι, στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Ναι. Πιστεύανε ασεισμική περιοχή την Κοζάνη και είδατε τι έγινε στην Κοζάνη. Οι περιοχές που φοβάστε, η Κοζάνη δεν είχε κάνει ποτέ σεισμό. Οι περιοχές που φοβάστε επηρεάζουν την πρωτεύουσα και τα μεγάλα αστικά κέντρα. Ναι, βεβαίως. Αυτό είναι η είδηση. Κύριε Τεφλόπουλο, να κάνω μια. Δεν μίλησα. Αυτό είναι η είδηση. Να πω κάτι. Κακώς προκαλούμε μια δαιμονιολογία και μια φοβία. Πρώτον. Η Ελλάδα έχει χωριστεί σε ζώνες επικινδυνότητας με αποφάσεις που έχουν ληφθεί πολύ παλιά, από το 83. Έχουν μπει υψηλοί συντελεστές, οι οποίοι ισοδυναμούν για την Κεφαλονιά και τα Ιόνια σε σεισμούς 8 ρίχτερ. Δηλαδή, για να πέσει ένα κτίριο που έγινε από το 83 και μετά πρέπει να γίνουν 8 ρίχτερ. Ποιο σας το είπε αυτό? Ναι, αυτοί είναι οι κανονισμοί. Αυτό είναι η σεισμολογία του Αμήλου. Όχι, όχι, όχι. Ο κύριος Καρίδης που τον βλέπετε εκεί. Ο κύριος Καρίδης σας είπε ότι με τα 6,5 ρίχτερ δεν εγγυάται ότι δεν θα πέσουν τα κτίρια που άντεξαν. Μην λέτε τέτοια πράγματα. Εντάξει, υπάρχουν και πέτρινα κτίρια πριν από το 83. Λέμε τώρα το εξής. Ακούστε κάτι, κύριε Ταμίλε. Εάν γίνει σεισμός στην Αταλάντη 7,5 ρίχτερ, υπάρχει πρόγραμμα και μελέτη. Μα πώς θα πέσει και θα γίνει 7,5 ρίχτερ, έγινε ποτέ? Η Αταλάντα είναι στην πρώτη ζώνη επικινδυνότητας. Τι λέτε τώρα? Έχει συντηρηστεί επικινδυνότητας 24% επί της. Έγινε, σας λέω. Άλλο σας λέω, με ακούτε τώρα. Δεν πέφτει κανένα καινούριο κτίριο, ούτε και με 8 ρίχτερ. Ούτε με 8 ρίχτερ δεν πέφτει κανένα κτίριο. Τι να πω στον Ταμίλιο. Κανένα κτίριο καινούριο μετά το 83 δεν πέφτει με 8 ρίχτερ. Και να σας πω και κάτι άλλο. Να σας πω κάτι άλλο. Κάντε το σταυρό σας, μην γίνει. Κύριε Τραντεφλόπουλε, έχω τελειώσει το Πολυτεχνείο του 79 με τον κύριο Τάση, τον κύριο Καρίδη. Τότε γίνονταν οι σεισμικοί επάρκεια των κτηρίων με τη μέθοδο Σάλιτζερ, με κάτι πίνακες με 4 σιδεράκια. Με 4 σιδεράκια στις κολόνες, άμα δείτε εδώ στην Αθήνα. Γι' αυτό σκοτώνει ο κόσμος. Όχι, ναι, το 83 μετά του σεισμού της Αθήνας, οι οικοδομές είναι ενισχυμένες και μετά, πάλι το 86, πιο ενισχυμένες. Αφήστε αυτά. Μιλάμε το σεισμό της Αθήνας. Τα παλιά κτίρια, τα πέτρινα μπορούν να καλάσουν. Δεν τα αυτέρα. Δεν ήσασταν. Μα δεν, τι είναι αυτά που λέτε? Μόλις μας είπε ο Καρίδης. Μόλις μας είπε. Το 50% των κτηρίων στην Αττική. Πότε, για ποιο σεισμό λέτε? Με το σεισμό της Αθήνας, το 99. Το 99.
Ναι. Πριν από αυτό είχαμε το 81. Το 81 είναι ο άλλος. Δηλαδή, αυτά αν τώρα συμπληρωθεί η 20ετία και έχουμε πάλι αλκιονίδες, πιστεύετε ότι αυτά τα κτίρια θα μείνουν όρθια? Που ήταν ένα κτίριο γεμάτο αυθαιρεσίες. Η Αθήνα έχει μισά κτίρια, είναι αυθαίρετα. Χωρίς κανόνες σεισμικής επάρκειας. Λοιπόν, η Αθήνα είναι μια από τις πιο επικίνδυνες πόλεις. Για το κέντρο της έχει χτιστεί με κανονισμούς αντισεισμικούς. Στην Ομόνοια υπάρχει το εφετείο. Χειρότερος. Αυτά είναι από το 36 του Αλσάκη. Στην Ομόνοια υπάρχει και δεν το έχετε καταφύγει. Αφήστε το καλύτερο. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και πάμε τώρα σε άλλο σεισμό. Γιατί όπως γνωρίζετε, σήμερα προσκεκλημένος στην εκπομπή ήταν ο κύριος Γεράσιμος Γιακουμάτος. Περιμένετε τώρα και θα δείτε. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Γνωρίζετε τη γνωστή, μάλλον γνωρίζετε την υπόθεση του Γεράσιμου Γιακουμάτου, που συνελήφθη σύζυγός Δευτέρα 27 Ιανουαρίου, μετά από έλεγχο που πραγματοποίησε η οικονομική αστυνομία στον οίκο Ευγυρίας Άγιος Χαράλαμπος στο Ψυχικό. Είναι μια οικογενειακή επιχείρηση, για μας πολύ γνωστή από τη δεκαετία του... από τη δεκαετία του 1990, 97-98 είχα ασχοληθεί πρώτη φορά, μετά επέστρεψα μετά από 6-7 χρόνια για έρευνα στους περίφημους αυτούς οίκους Ευγυρίας. Το τι βρήκα δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Μεταξύ αυτών ήταν και ο οίκος Ευγυρίας της οικογένειας Γιακουμάτου. Βρήκαμε οίκο Ευγυρίας που έδιναν στους γέροντες σκυλοτροφές. Μπορείτε να το φανταστείτε. Σκυλοτροφές. Δεν μας αδειάζει. Ναι, εκεί έχει φτάσει ο πολιτισμός μας. Να δίνουμε στους γέροντες σκυλοτροφές. Δεν πληρούσαν κανέναν κανόνα ασφαλείας, δεν το συζητάμε αυτό. Ανύπαρκτη θέρμανση. Πράγματα εγκληματικά, που βεβαίως το ανύπαρκτο κράτος πρόνοιας δεν τα έλεγχε ποτέ. Ο κύριος Γιακουμάτος σήκωσε τον κόσμο στον αέρα, λέγοντας ότι η επιχείρηση δεν είναι δική του και διάφορα τέτοια. Η σύζυγος του βουλευτή, η Ελένη Θεοδόρου, καθώς και ο αδερφός του, ο λογιστής και η διαχειρίστρια του οίκου Ευγυρίας, μετά την ποινική δίωξη που τους ασκήθηκε, πέρασαν τη νύχτα στα κρατήρια της ασφάλειας. Αυτό ενόχλησε τον κύριο Γιακουμάτο, μίλησε για πολιτική επίθεση που του γίνεται και διάφορα τέτοια ωραία και καλά. Του ζήτησα να έρθει λοιπόν και μας είπε ότι έκλεισε το ραντεβού για να είναι σήμερα εδώ. Και χθες το βράδυ μας είπε ότι δεν μπορεί να έρθει. Δεν μπορεί να αντέξει αυτή την ανθρωποφαγία και αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, θέλουμε να του θέσουμε ορισμένα ερωτήματα υπόψη και να πάρουμε τις δέουσες απαντήσεις. Διότι κάθε άνθρωπος που κατηγορείται για κάτι έχει δικαίωμα να απαντάει και να παρατήθει. Πολύ περισσότερο όταν αυτός δεν είναι ιδιοκτήτης οίκου Ευγυρίας απλώς, αλλά είναι βουλευτής και διατέλεσε υπουργός. Επομένως, είχε υποχρέωση ο κ. Γιακουμάτος όχι μόνο να τηρήσει την υπόσχεσή του για να βρίσκεται εδώ μέσα, αλλά να δώσει και τις πρέπειες απαντήσεις. Τώρα κάθεται στο σαλόνι του σπιτιού και μας παρακολουθεί από εκεί, από τη τηλεόρασή του. Δεν είναι το σωστότερο. Εάν θελήσει να παρέμβει, ανοιχτά είναι τα τηλέφωνα και θα του δοθεί ο χρόνος να μιλήσει όσο θέλει. Όμως, εμείς μέχρι τη δίκη που είναι σε 11 Φεβρουαρίου είπαμε να το ψάξουμε λίγο το θέμα και να δούμε τι γίνεται. Ο κύριος Γιακουμάτος λοιπόν μετά τη σύλληψη της συζύγου ανέφερε σε εμάς, στους συνεργάτες μου, ότι πρόκειται για παράβαση πλημεληματικού χαρακτήρα. Διευκρινίζοντας μάλιστα ότι ο οίκος Ευγυρίας ανήκει στον αδελφό του και ότι ο σύζυγός του δεν έχει καμία ανάμειξη με την υπόθεση. Είχε όμως την ατυχία να δώσει στη σύζυγό μου μία συνέντευξη στο μαγκαζίνο Life το Μάιο του 2013, αναφέροντας μεταξύ άλλων ότι ο οίκος Ευγυρίας, τον οποίο χαρακτήρισε νοσηλευτήριο,
ανήκει στον ίδιο. Δείτε το. Λίγη ώρα μετά τη σύλληψη των συγγενικών του προσώπων, ο κύριος Γιακουμάτος, μιλώντας στο Ζουγκλατζιάρ, ανέφερε ότι πρόκειται για παράβαση πλημελματικού χαρακτήρα και διευκρίνησε ότι ο οίκος Ευγυρίας ανήκει στον αδελφό του και απλά ότι η σύζυγός του είναι πρόεδρος. Κυρία Θεοδόρου, θέλετε να μας κάνετε μια δήλωση για την ποινική δίωξη, για την υπόθεση. Μια απάντηση να έχουμε. Γίνει, να ξέρουμε. Τι έχει γίνει μόνο. Τελείως άδικο. Άδικο. Είναι άδικο. Μας ρίξανε στα λιοντάρια για να χαίρονται. Ωστόσο, σε συνέντευξη που είχε δώσει ο βουλευτής στην εκπομπή Magazine Live το Μάιο του 2013, είχε μεταξύ άλλων αναφέρει ότι ο οίκος Ευγυρίας Άγιος Χαράλαμπος ανήκει στον ίδιο, προσθέτοντας μάλιστα ότι από το ίδρυμα είχε και οικονομικές απολαβές. Δείτε το. Έχω εδώ και 8 χρόνια αναρτημένο το Ποτανέσκι. Αναρτημένο. Αυτή είναι η περιουσία μου. Έτσι μπήκα στη Βουλή με αυτά τα κίνητα τάδε και αυτά έχουν μείνει τώρα. Αυτά τα λεφτά έχουν την τράπεζα. Αυτά είναι το ξεκάθαρο Ποτανέσκι. Ουδέποτε το αξιολόγησε κανείς. Και ξέρετε τι συμβαίνει. Σε πικραίνει και λες κάτσε. Ο μισθός μου είναι αυτός. Το Ποτανέσκι μου είναι αυτό. Δουλεύω σήμερα, κάνω τρεις δουλειές. Λέω σε ειδική κλινική το πρωί, πάω σε ένα νοσηλευτικό υπουργό, πάω σε ένα νοσηλευτικό υπουργό και μετά στην Βουλή. Και δεν τα βγάζω πέρα. Φαίνεται ότι το νοσηλευτήριο που έχει αυτός και δεν τα βγάζει πέρα ήταν η αιτία όλων των δεινών, τα οποία φαίνεται ότι θα του κοστίσουν και στην πολιτική του καριέρα, διότι ο ψευδόμενος ο πολιτικός, πολύ περισσότερο όταν έχει τέτοια αξιώματα, θα είναι δύσκολο να επανέλθει και το λέω χωρίς κακία αυτό. Δεν θέλω να τιμωρηθεί ο κύριος Γιακουμάτος επειδή δεν τήρησε την υπόσχεσή του να είναι στην εκπομπή μας. Αλλά θα του έθετα πολύ κέρια ερωτήματα, διότι δεν μπορείς να παίρνεις ένα γέροντα με 1.700 ευρώ και αν του λες θα σκόψω απόδειξη για 1.300, την ώρα που μια κυβέρνηση, η κυβέρνηση του κόμματος που υπηρετείς, προσπαθεί να βγάλει τον κόσμο, την Ελλάδα από αυτή τη δύσκολη θέση και να βοηθήσει τον κόσμο να ξαναβρει δουλειά, να αλλάξει το κλίμα σε αυτή τη χώρα, να υπάρξει ανάταση, να ξεφύγουμε από την ύφεση, να βγούμε στις αγορές, αν ποτέ συμβεί κάτι τέτοιο φυσικά, γιατί εντάξει, ακούγοντας και την άλλη πλευρά, την αντιπολίτευση, σου λέει δεν υπάρχει περίπτωση να σωθούμε. Αλλά λέμε, εάν, η σωστή στάση ποια ήταν, έτσι δεν είναι, να αποδίδει τους φόρους του, να είναι συνεπής, να είναι κύριος, να λειτουργεί υποδειγματικά και όχι να βγαίνει ψευδόμενος στη μένη εκπομπή να λέει ότι το νοσηλευτήριο είναι δικό μου, στους δε δημοσιογράφους μετά τη σύλληψη της συζύγου να υποστηρίζει ότι δεν είναι δικό του. Δικό του είναι. Δικό του είναι και των παιδιών του είναι και του ιδίου είναι και ο ίδιος κάνει τον έλεγχο και είναι όλα δικά του. Και μετά τη σύλληψη του συζύγου και το πανικό που επικράτησε, προσπάθησε με ένα ψέμα να δημιουργήσει άλλου είδους εντυπώσεις για 24.000 ευρώ. Επομένως, γιατί κυνηγάγω τους επιχειρηματίες τώρα για τη φοροδιαφυγή των 600 εκατομμύριων. Αν ο πολιτικός το κάνει για 24.000, ο επιχειρηματίας γιατί να μην το κάνει για εκατομμύρια. Θεωλιά πιστεύω για 500. Αυτά λοιπόν είχε πει ο κύριος Γιακουμάτος τότε. Στη συνέχεια όμως υπάρχει και το πόρισμα και η δικογραφία που είναι καταπέλτης για τον κύριο Γιακουμάτο. Σύμφωνα λοιπόν με καταθέσεις τροφίμων του οίκου Ευγυρίας, Άγιος Χαράλαμπος, που συμπεριλαμβάνει στην δικογραφία, ο κύριος Γιακουμάτος εμφανίζεται ως υποκρυπτόμενος ιδιοκτήτης του ιδρύματος. Εμείς τον αποκαλύψαμε, δεν χρειάζεται να κρύβεται άλλο. Ο ίδιος είπε ότι είναι δικός του. Η υπόθεση άρχισε από το 2012, όταν στην οικονομική αστυνομία έφτασε ανώνυμη καταγγελία βάσει τη οποία το γυροκομείο εξέδιδε αποδείξει με ποσά πολύ μικρότερα από αυτά που έχουν καταβληθεί. Σύμφωνα με τη δικογραφία, ο Γιακουμάτος φέρεται να έδινε εντολές για τη διαχείριση του ιδρύματος στη διαχειρίστρια του γυροκομείου Αναστασία Βαρδουλάκη, καθώς και στον Νικόλα Ονέστο, ο οποίος αργότερα έγινε διευθύνων σύμβουλος της επιχείρησης. Να το δούμε. Επιβαρυντικές είναι για τον Γεράσιμο Γιακουμάτο οι καταθέσεις των τροφίμων του οίκου Ευγυρίας Άγιος Χαράλαμπος, βάσει των οποίων ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας εμφανίζεται ως φοροφυγάς και υποκρυπτόμενος ιδιοκτήτης του γυροκομείου. Η συγκεκριμένη υπόθεση ξεκινά στα τέλη του 2012, όταν στην οικονομική αστυνομία έφτασε ανώνυμη καταγγελία, βάσει της οποίας το γυροκομείο Άγιος Χαράλαμπος εξέδιδε αποδείξεις παροχής υπηρεσιών με ποσά κατά πολύ μικρότερα από αυτά που είχαν καταβληθεί.
Σε έλεγχο που ακολούθησε βρέθηκαν στην κατοχή της διαχειρίστριας Αναστασίας Βαρδουλάκη χειρόγραφες σημειώσεις που αναγράφονταν συναλλαγές και ονόματα πελατών του οίκου Ευγυρίας. Σύμφωνα με τη δικογραφία, κατά τη διάρκεια του ελέγχου, ο Γεράσιμος Γιακουμάτος φαίνεται πως καθοδηγούσε την διαχειρίστρια και τον Ανέστο Νικόλαο, ο οποίος αργότερα έγινε διευθύνων σύμβουλος του Ιδρύματος, ενώ ζητήθηκε να προσκομίσουν τα οικονομικά στοιχεία, φορολογικά και μη, έστω και αν δεν φαινόταν πουθενά να έχει επίσημη σχέση με την εταιρεία. Βάσει σημειώματος που βρέθηκε στην κυρία Βαρδουλάκη, αναφέρεται ότι συνολικά εξετάστηκαν 12 από τα 14 άτομα τα οποία αναγράφονταν σε αυτό και άλλοι 16 που είχαν συνδιαλλαγή με το Ίδρυμα την περίοδο από 1η Ιανουαρίου του 2012 μέχρι 11 Μαρτίου του 2013. Συνολικά από αυτές τις καταθέσεις προέκυψαν ποινικές παραβάσεις για ανακριβή έκδοση 79 παραστατικών εσόδων ύψους 28.997 ευρώ. Έτσι φαίνεται, σύμφωνα με τα στοιχεία που υπάρχουν στα χέρια μας, ότι ο κάθε γέροντας πλήρωνε 1.800-1.850, εκεί κάτι, αυτό ήταν το ποσό που έδιναν για να μπορούν να εξυπηρετούνται οι γέροντες, η οικογένειά τους δηλαδή το πλήρωνε αυτό το ποσό. Έκανε μία έκπτωση των 200 ευρώ, δηλαδή τους πήγαινε στα 1.600 και τους έκοβε μία απόδειξη των 1.130 ευρώ. Εμφανιζόταν να κάνει και κοινωνικό έργο ο κύριος Γιακουμάτος, χαμηλώντας τις τιμές του οίκου Ευγυρίας, αλλά στην ουσία ήταν ένας φοροκλέπτης. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και όπως αντιλαμβάνεστε, ή μάλλον τώρα γίνεται κατανοητό γιατί ο κύριος Γιακουμάτος επέλεξε σήμερα να μην είναι εδώ απέναντί μας, γιατί θα ήταν πολύ δύσκολο να αποδεχθεί δημόσια ότι είναι ένας φοροκλέπτης. Και όταν οι φοροκλέπτες είναι ανάμεσά σας εκεί, σε αυτούς που στηρίζετε την κυβέρνηση τη σημερινή, αγαπητέ κύριε Ταμίλε, τότε τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Να δούμε και αυτό το απόσπασμα. Μάλλον να σας ακούσω πρώτα το σχολείο σας και πάμε να το δούμε. Ήθελα να πω το εξής, ότι πρόκειται για μια ιδιωτική επιχείρηση. Ακόμη και αν είχε. Με κοινωνικό έργο άμεση, αν είχε άμεση εμπλοκή, δεν απαγορεύεται σε έναν βουλευτή να έχει ιδιωτικό επάγγελμα. Έτσι. Παλιότερα υπήρχε πρόβλημα. Να μην ασυμβίβαστο δηλαδή, αλλά τώρα πλέον μπορεί να είσαι και επιχειρηματίας και βουλευτής. Άρα λοιπόν και αν ακόμη είχε ενεργή σχέση όπως λέτε με το ρεπορτάζ, δεν θα ήταν επιλείψιμο. Τώρα σε ό,τι αφορά τις παραβάσεις, οι οποίες ξέρετε πολύ καλά ότι κάθε έλεγχος εφορίας. Εσείς γιατί πήγατε στο μη επιλείψιμο, για το οποίο δεν σας ρώτησα. Όχι, και δεν λέω ότι σήμερα δεν απαγορεύεται να είσαι και επιχειρηματίας. Κλέφτης απαγορεύεται. Ναι, είσαι. Προσέξτε. Σε ό,τι αφορά τις παραβάσεις που βεβαιώνει η φορεία, αυτές είναι μαχητές. Δηλαδή, έρχεται η φορεία και κάνει έναν έργο σε μια επιχείρηση. Δεν σημαίνει ότι έχει πάντα δίκιο. Έτσι. Το δικαστήριο θα φανεί αν έχει δίκιο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι όλοι οι έλεγχοι που γίνονται. Ποιο δικαστήριο, πριν πάμε στο δικαστήριο. Στη μια εκπομπή λέει είναι δικό μου. Είναι δικός μου οίκος Ευγυρίας, δημοσιογράφος δηλώνει, δεν είναι δικός μου. Μα είναι και ψεύτης, είναι και κλέφτης ο συναδελφός από τη Νέα Δημοκρατία. Εγώ δεν ξέρω το νομικό καθεστώς, δεν έχω δει το καταστατικό της εταιρείας τι ποσοστά έχει ο καθένας. Και αν είναι άμα ήταν κανένα Σιριζέος θα τα είχατε δει όλα. Τώρα επειδή είναι νεοδημοκράτης δεν είδατε τίποτα. Αλλά αυτό δεν είναι ωραίο. Δεν έχω τη δυνατότητα να τα δω. Εσείς δηλαδή πρέπει πρώτα να του την πέστε. Διότι αν θίγεστε, πρώτα εσείς θίγεστε ως κόμμα και ως παράταξη, να έχετε έναν βουλευτή στη τάξη σας, ο οποίος το κόμμα δεν θίγεται από τη δράση του καθενός. Υπάρχει ατομική ευθύνη, υπάρχει συλλογική ευθύνη και υπάρχει και γενικότερη ευθύνη. Ο καθένας είναι υπότιμος για τις πράξεις. Να σου πω και ποια είναι η συλλογική ευθύνη. Κύριε Ταμίλο, με συγχωρείτε. Όλους αυτούς τους αδάμαντες, πού τους μαζεύετε. Αυτός ο άνθρωπος είχε αναλάβει, ανεξάρτητα ότι θα αποφανθεί η δικαιοσύνη, αν αποφανθεί ότι έκλεβε όντως. Ναι, αν αποφανθεί, τότε να πείτε τώρα. Πριν αποφανθεί, ναι, τον δικάστη. Αν αποφανθεί. Ωραία, ας αφήσουμε τον δικάστη. Ωραία, για τον κύριο Λιάπη. Αφήστε το Γιακουμά, το πάμε στο Λιάπη. Όχι, αυτοί οι άνθρωποι. Μην μου κάνετε τέτοια στροφή τώρα. Όχι, καμία στροφή δεν σας κάνω. Απλά επειδή. Όχι,
Εδώ δηλαδή, είπε στη μία εκπομπή. Θέλει ο κύριος Σταμήλος να συζητήσουμε το ίδιο θέμα σε 15 μέρες που θα έχει εκδικαστεί. Εδώ δεν είναι δικαστήριο, έτσι. Σε κάθε... Σίγουρα δεν είναι δικαστήριο. Τι θα δικαστήριο. Αλλά αυτός ο άνθρωπος είχε αναλάβει να καθοδηγήσει τις τύχες του ελληνικού λαού. Με συγχωρείτε. Συγγνώμη, δηλαδή, άμα σας πιάσουμε μια παράβαση στο χέρι να τρέχετε. Είναι δυνατόν να λέτε. Δεν μπορείτε να διαφωνήσετε τον ελληνικό λαό. Α, τι έπαθα. Είναι το ίδιο να έχω κάνει παράνομο παρκάρισμα να κλέβω φόρους. Ποιοποιείτε την πολιτική ζωή του τόπου. Ωραία. Τώρα, ο ποιος ο Ταμήλος, ένας από τους πιο ειλικρινείς πολιτικούς, ένας άνθρωπος αυθεντικός και ατόφιος που όλοι του γουστάρουν. Να δικάσω το Γεράσιμο που για κουμάτω πριν να δούμε τα στοιχεία. Εγώ σου είπα τον δικάστε. Δεν πρέπει να κάνει μια πολιτική κριτική. Να σας πω κάτι. Πάμε στην Αμερική που δεν είναι το πρότυπό μας. Εμένα ως αριστερό δεν είναι Αμερική το πρότυπό μου. Τολμάζω να πει στον δημοσιογράφο στη μία εκπομπή ότι είναι δικό μου το γυροκομείο και στην συνέντευξη τύπου ότι δεν είναι δικό μου και να σταθείς, σε δικάζουν εκεί. Σε κρεμάνε ανάποδα γιατί είσαι ψεύτης πολιτικός. Ναι, η πολιτική κρίση θα γίνει αργότερα. Θα το δούμε μετά το κλέφτης. Το ψεύτης πρώτα. Ένας που είναι ψεύτης είναι πολύ κοντά στο να κλέβει κιόλας. Διότι για ποιο λόγο να πει ψέματα αν ήταν όλα εντάξει. Λέει στην εκπομπή Μαγκαζίνο Live της κυρίας Κίλιαν, που τυχαίνει να είναι και σύζυγός μου, ότι κύριε, εγώ ζω από αυτό. Είναι το δικό μου το νοσηλευτήριο. Ευτυχώς που το έχουμε και αυτό και ζούμε. Και βγαίνεις μετά και λες δημόσια ότι δεν είναι δικό μου. Ψεύτης. Είναι ή δεν είναι. Δεν ξέρω ποια είναι η σκοπιμότητα της αλλαγής της δήλωσης που έκανε. Δεν μπορώ να μπω στο μυαλό του, ότι μπορώ να τον κρίνω αυτή τη στιγμή. Τότε που ήταν το συναντήριο. Να προστατεύσει τον κοινωνικό. Εγώ δεν έχω μάθει να δικάζω από τους ανθρώπους που έχουν μια ιστορία από οποιοδήποτε αλλαγή έγινε τώρα σε μια εταιρεία ή που έγινε μέσα στον ίδιο χρόνο, έτσι. Δεν ξέρουμε. Α. Ναι, αλλά εδώ από ό,τι φαίνεται από τα στοιχεία που βγαίνει από τη μάνα, το παιδί, το παιδί, 13 και 14, την ξαδέρφη, τον κουμπάρο, τη συνειφά, δηλαδή... Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Μέσα στις καταθέσεις των τροφίμων του οίκου Ευγυρίας υπάρχουν μαρτυρίες οι οποίες εκθέτουν τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Γεράσιμο Γιακουμάτο, αφού σύμφωνα με αυτές φαίνεται ως ιδιοκτήτης και αυτός που διαπραγματευόταν τις όποιες εκπτώσεις στα εκδιδόμενα τιμολόγια παροχής υπηρεσιών. Ειδικότερα η μάρτυρας ΑΛΦΑΤΑΦ αναφέρει ότι ενώ μέχρι τον Αύγουστο του 2012 πληρώνε κανονικά με τραπεζικές επιταγές το ποσό των 1.887 ευρώ το μήνα, από το Σεπτέμβριο του 2012, κατόπιν συμφωνίας με τον Γεράσιμο Γιακουμάτο, που αναγνώριζε ως ιδιοκτήτη του Ιδρύματος, πλήρωνε σε μετρητά 1.600 ευρώ και ελάμβανε απόδειξη 1.130 ευρώ. Σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε μάλιστα με την κυρία Αναστασία Βαρδουλάκη, παρουσία της συζύγου του βουλευτή, τη συνιστούσε σε περίπτωση φορολογικού ελέγχου να επιβεβαιώσει ότι κατέβαλε το αναγραφόμενο ποσό των αποδείξεων και όχι το ποσό που πραγματικά είχε καταβάλει. Όταν εκλήθη μάλιστα από την οικονομική αστυνομία, πήρε έτσαλη να διαμαρτυρηθεί στην Αντωνία Βαρδουλάκη, η οποία την καθησύχασε, λέγοντάς της ότι δεν θα έχει πρόβλημα αν καταθέσει ότι κατέβαλε το ποσό που αναγραφόταν στις αποδείξεις. Δεύτερη μάρτυρας, η Γάμα Μη, αναφέρει ότι ενώ μέχρι το Μάρτιο του 2012 πλήρωνε 1.776 ευρώ και λάμβανε ισόπωση απόδειξη από το μήνα Απρίλιο του 2012 και ύστερα, από αίτημα και συνεννόηση της ίδιας προσωπικά με τον Γεράσιμο Γιακουμάτο, που θεωρούσε ιδιοκτήτη του οίκου Ευγυρίας, της έκανε έκπτωση αρχικά στα 1.600 ευρώ και ύστερα στα 1.500 ευρώ. Όμως και στις δύο περιπτώσεις λάμβανε απόδειξη 1.130 ευρώ και πλήρωνε πάντα σε μετρητά. Μια τρίτη μάρτυρας, η Μίχη, αναφέρει πως ενώ το Μάρτιο του 2012 μέχρι και το Σεπτέμβριο του 2012 κατέβαλε το ποσό των 1.350 ευρώ μηνιαίως, ελάμβανε απόδειξη 1.130 ευρώ και μόνο για το μήνα Σεπτέμβριο της έκοψαν κανονική απόδειξη. Συμπληρωματικά αναφέρει πως κατά την εισαγωγή του άνδρα της στο Ίδρυμα, την ξενάγηση την έκανε προσωπικά ο βουλευτής Γεράσιμος Γιακουμάτος, με τον οποίο τακτοποιούσε όλα τα οικονομικά ζητήματα, θεωρώντας τον ιδιοκτήτη του οίκου Ευγυρίας. Ο Άγιος Γεράσιμος να βάλει το χέρι του. Κεφαλονιά κιόλας. Διότι είναι εκεί κεφαλονιά, κάνει και σεισμούς εκεί πέρα. Και βεβαίως, όταν βάζεις το χέρι στο Ευαγγέλιο και λες ότι εγώ, κύριε, σας είπα την αλήθεια. Πόσο θλιβερό είναι.
και πόσο συγκινητική είναι η προσπάθεια που κάνει ο δικηγόρος, ο γνωστός δικηγόρος κ. Δημητρακόπουλος, να δείξει ότι δέχτηκαν πιέσει υπάλληλοι της οικονομικής αστυνομίας να εμπλέξουν το όνομά του στην υπόθεση γιατί του επιτίθεται το σύστημα. Δηλαδή, του επιτίθεται ο Σαμαράς. Αυτό λέει. Ε? Και εσείς προσπαθείτε να τον στηρίξετε. Βγαίνει και λέει ότι του επιτίθεται η κυβέρνηση Σαμαρά. Δεν νομίζω ότι ο κ. Σαμαράς. Μα όταν. Με συγχωρείτε, ποιος κυβερνάει, ο ΣΥΡΙΖΑ, όταν λέει του επιτίθεται. Σε λίγο. Εννοείται ότι ο κ. Σαμαράς ελέγχει. Μα όταν λέει είναι πολιτική επίθεση που δέχομαι, ποιος κυβερνάει, κύριε, ναι. Ποιος στέλνει την οικονομική αστυνομία. Με συγχωρείτε, ο πρωθυπουργός της χώρας προσπαθεί να μαζέψει έσοδα. Ο Στουρνάρας μας έχει λυσάξει τα χαράτσια για να σώσει τον τόπο. Εδώ δεν έχουμε πια, δεν ξέρουμε αν την επόμενη μέρα θα είμαστε ιδιοκτήτες του ακινήτου μας. Και εσείς έρχεστε και μου λέτε ότι η επίθεση που λέει ότι του κάνουν οι πολιτικοί είναι ποιο, από το ΚΚΕ, από το ΣΥΡΙΖΑ, από τους οικολόγους. Από το Σαμαρά είναι. Εγώ λοιπόν, ο πρωθυπουργός της χώρας, κυρίες και κύριοι, σύμφωνα με τον κύριο Ταμήλο, επιτίθεται στο Γιακουμάτο να τον εξοντώσει πολιτικά αυτόν λέτε... τον φιλαλήθη άνθρωπο, τον εργατικό, τον έντιμο, τον καθαρό. Εγώ λέω ότι δεν είναι κανένα εμπλοκή ο πρωθυπουργός με οποιαδήποτε κίνηση κάνουν τα όργανα της εφορίας και τους ΔΟΗ κλπ. Μα έτσι τα λέει όργανα... ο... κινούνται μόνο τους. Έτσι λέει ο δικηγόρος. Εντάξει, αλλά τι λέει ο δικηγόρος. Αν, αν διάβασα καλά και στη Real, το 51% είναι στη μία κόρη του και το 49% στην άλλη. Δηλαδή τώρα κοροϊδευόμαστε. Αφού το είπε στη συνέντευξή μας. Είναι δική μου η επιχείρηση. Ξαναβάλτε ρε παιδιά αυτό το ρημάδι το βίντεο και βάλτε μετά το Δημητρακόπουλο κολλητά και μετά πηγαίνετε και σε διαφημίσεις να ησυχάσει το κεφάλι μου με το Γιακουμάτο. Λίγη ώρα μετά τη σύλληψη των συγγενικών του προσώπων, ο κύριος Γιακουμάτος, μιλώντας στο Ζουγκλατζιάρ, ανέφερε ότι πρόκειται για παράβαση πλημελματικού χαρακτήρα και διευκρίνησε ότι ο οίκος Ευγυρίας ανήκει στον αδελφό του και απλά ότι η σύζυγός του είναι πρόεδρος. Κυρία Θεοδόρου, θέλετε να μας κάνετε μια δήλωση για την ποινική διώξη, για την υπόθεση. Μια απάντηση να έχουμε. Γίνει, να ξέρουμε. Τι έχει γίνει μόνο. Τελείως άδικο. Άδικο. Μας είναι άδικο. Μας ρίξανε στα λιοντάρια για να χαίρονται. Ωστόσο, σε συνέντευξη που είχε δώσει ο βουλευτής στην εκπομπή Magazine Live το Μάιο του 2013, είχε μεταξύ άλλων αναφέρει ότι ο οίκος Ευγυρίας Άγιος Χαράλαμπος ανήκει στον ίδιο, προσθέτοντας μάλιστα ότι από το ίδρυμα είχε και οικονομικές απολαβές. Δείτε το! Έχω εδώ και 8 χρόνια αναρτημένο το πότε ανέσχεσαι. Αναρτημένο. Αυτή είναι η περιουσία μου. Έτσι μπήκα στη Βουλή, με αυτά τα κίνητα τάδε, και αυτά έχουν μείνει τώρα. Αυτά τα λεφτά έχουν στην τράπεζα, αυτά είναι το ξεκάθαρο πότε ανέσχεσαι. Ουδέποτε το αξιολόγησε κανείς. Και ξέρετε τι συμβαίνει, σε πικραίνει και λες κάτσε. Ο μισθός μου είναι αυτός, το πρόθεσμο μου είναι αυτό. Δουλεύω σήμερα, κάνω τρεις δουλειές. Δουλεύω σε ειδική κλινική το πρωί, πάω σε ένα νοσηλευτικό υπουργό, και μετά στην Βουλή. Και δεν τα βγάζω πέρα. Η δίκη των 4 κατηγορουμένων για την υπόθεση του οίκου Ευγυρίας Άγιος Χαράλαμπος διέκοψε για τις 11 Φεβρουαρίου του 2014. Ωστόσο, ο συνήγορος υπεράσπισης Μιχάλης Δημητρακόπουλος κατήγγειλε ότι οι υπάλληλοι της οικονομικής αστυνομίας δέχτηκαν πιέσεις προκειμένου να εμπλέξουν το Γεράσιμο Γιακουμάτο. Στο μεταξύ, υπήρξε και διευκρίνηση από το συνήγορο υπεράσπισης ότι ο βουλευτής δεν είχε καμία σχέση με τη μετοχική σύνθεση ή τη διοίκηση του οίκου Ευγυρίας. Παράλληλα, χαρακτήρισε έολη την αυτόφορη διαδικασία που ακολουθήθηκε για τους κατηγορουμένους, αφού κάτι τέτοιο δεν προβλέπεται από τον νόμο, όπως είπε. Η ποινική δίωξη σε βαθμό πλημελήματος για ανακριβή έκδοση παραστατικών στοιχείων ασκήθηκε σε βάρος της συζύγου του Γεράσιμου Γιακουμάτου, Ελένης Θεοδόρου και του αδερφού του Δημήτρου Γιακουμάτου, του λογιστή Ανδρέα Μαραθά και της διαχειρίστριας του οίκου Ευγυρίας, Αναστασίας Βαρδουλάκη. Για την περίπτωση του βουλευτή Γεράσιμου Γιακουμάτου, η εισαγγελία ζήτησε σχηματισμό της εχωριστής δικογραφίας. Οι συλληφθέντες κατηγορούνται για ανακριβή έκδοση 79 παραστατικών στοιχείων συνολικής αξίας 42.073 ευρώ σε βάθος δεκαετίας. Παράλληλα, αποδόθηκε κατηγορία για την ανακριβή απόδοση ΦΠΑ ύψους 75.000 ευρώ ετησίως. Αποδεδειγμένα, δεν αποδόθηκε ΦΠΑ για τη χρήση 2012 ύψους 4.840 ευρώ.
αναρωτιέται όταν μιλώ σήμερα. Έχει ανέβει πάνω στα τραπέζια και φωνάζει, αντί να φωνάξει ότι θέλει κρέμασμα ο συνάδελφός του, λέει ότι εγώ δεν μπορώ να τον κατασπαράξω. Εμείς δεν θέλουμε να τον κατασπαράξετε. Εμείς θέλουμε να αποδώσετε του Κέσσερο στο Κέσσερι. Κύριε, εψεύσεις δημοσίως. Να δοθεί δυνατότητα στον κύριο Γιακουμάτο να υπερασπιστεί τον εαυτό του και την οικογένειά του. Όχι, αυτό θα το δώσω. Και αφού τελειώσει η δίκη, να κρίνουμε μετά το αποτέλεσμα. Ποια δίκη, εδώ, κύριε. 11 Φεβρουαρίου, σε μια εβδομάδα. Μα, είναι... Αγαπητέ κύριε Ταμήλο, επειδή μου αρέσει να κοιτάζω τον κόσμο στα μάτια. Σε εμάς είπε ότι θα έρθει στην εκπομπή την κοπάνηση. Λάκη, ξέμαθε ότι η εκπομπή θα βγάζει τα άπλα στη φόρα. Έκανε το λάθος, είπε στην εκπομπή της Kim Kilian ότι είναι δικό μου το ίδρυμα. Έκανε το λάθος, βγήκε, ξέχασε τι είπε και η ηλικία. Βγήκε και είπε στους δημοσιογράφους ότι δεν είναι δικό μου το ίδρυμα. Η οικονομική αστυνομία, η οποία αυτή τη στιγμή προσπαθεί να αρρωγώς, να βοηθήσει την προσπάθεια που κάνει ο Πρωθυπουργός της χώρας, τούτη την ώρα, τον μάζεψε και με βάση των στοιχείων τους έβαχωσε μέσα όλους. Και ξέρετε ποιο είναι το θέμα? Ότι βάσει του νέου νόμου, να σε πιάσουν να λες ψέματα και να κλέβεις, δημεύεται το περιουσιακό στοιχείο. Δηλαδή, θα το την πάρουν βάσει του νόμου, θα το πάρουν το γυροκομείο τώρα, το ξέρετε αυτό? Για 40.000 ευρώ. Το ψηφίσατε, το ψηφίσατε εσείς, ναι. Θα το πάρουν το ψηφίσατε για 40. Τι πάνε, για 40. Το ποσό θα του πάρουν. Τα παλιά που λέγανε, το ποσό θα του πάρουν. Αυτά με τον Ανδρέα, τι είναι 500.000 δώρο. Αρχίσατε τα ίδια. Δεν μιλάμε για δώρο, δεν για δωροδοκίες. 40.000 ευρώ. Ένας εργαζόμενος που παίρνει σήμερα 400, βγάζει 40.000 ευρώ, τα βλέπει και νομίζει ότι είναι αστρονομικό ποσό. Και εσείς μου λέτε για 40.000 ευρώ. Εγώ δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες, δεν είναι τις παρούσες για μένα. Εγώ άκουσα στο ρεπορτάζ 42.000 ευρώ σε 10 χρόνια. Σας ρωτάει ο κύριος Ζαχαριάδης κάτι πολύ εύστοχο. Ποιο? Αν τα θεωρείτε τα 40 λίγα, όπως λέτε, τα πολλά, πού είναι? Μα σε 10 χρόνια μια επιχείρηση που εργάζεται, δηλαδή είναι μεγάλος ο έλεγχος, και αυτό θα αποδειχθεί. Αν είναι στις μίζες του κυρίου Κάντα και τα υπόλοιπα. Εδώ είναι ιδιωτική επιχείρηση. Εκεί πρέπει να αναπτυχθεί. Λέει παράβαση, λέει 4.840 ευρώ ΦΠΑ. Τόσα βγάζει ένας εργαζόμενος. Όπως έχουμε υποβρύχια μίζες. Ένας άνθρωπος ο οποίος παίρνει 400 ευρώ το μήνα, κύριε Ταμήλο, με αυτά τα οποία έχετε νομοθετήσει. Μα εσείς θα ψηφίσατε, δεν ψηφίσατε. Είπαμε ότι... 400 ευρώ το μήνα, αν παίρνετε 4.800 ευρώ το χρόνο. Είναι 12 επί 400, 4.800. Κοιτάζουμε το... Και δεν αφαιρώ και τη φορολογία. Σας τη χαρίζω γιατί είμαστε... Κοιτάζουμε το δέντρο και χάνουμε το δάσος. Κύριε Παχριστό... Δεν σε εμάς το λέτε αυτό, κύριε Ταμήλο. Το λέτε στον ελληνικό λαό και, ότι χάνετε το δέντρο και το δάσος. Που έχει χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Και εσείς εδώ πέρα, αντί τουλάχιστον να διεκδικήσετε μια κάθαρση, μια πολιτική αποδοκιμασία. Σε κάθε περίπτωση, αν αθωωθεί, όλοι μαζί θα χειροκροτάμε. Όχι. Ζήτω ο Γιακουμάτος. Θα περιμένουμε πρώτα να γίνει δίκη και μετά θα τον καταδικάσουμε. Όχι, θα τον καταδικάσουμε εμείς πρώτα. Δεν κάνουμε τηλεδικία. Δεν κάνουμε τηλεδικία, αλλά χρειάζεται. Εσείς τι είπατε τώρα? Να τον καταδικάσουμε τώρα, αλλά άμα αθωωθεί. Ένας άνθρωπος ο οποίος βγαίνει και λέει δημοσίως ψέματα, δεν τη χάνει τη πολιτική σας αποδοκιμασία. Της αριστεράς που είναι η επαγγελματική σας ικανότητα να κατηγορείτε όλο τον κόσμο, να βάζετε ταμπέλες και μετά δεν χαλάσει ο κόσμος. Μα τι λέτε... να τους αντώσουμε από τον υστέρο. Μα τι λέτε τώρα? Είναι τι λέτε τώρα? Βγαίνει δημοσίως σε μια συνέντευξη, λέει κάποια πράγματα. Αποδεικνύονται άλλα πράγματα μετά. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή πεινάει, υποφέρει, ζητάει δικαιοσύνη. Κάνουμε μια δημόσια συζήτηση για ένα θέμα το οποίο ξέρατε ότι θα υπάρχει στην ημερήσια διάταξη. Στον τύπο γενικά. Και εσείς μου λέτε να περιμένουμε. Προφανώς εδώ πέρα δεν βγάζουμε απόφαση δικαστηρίου, αλλά δεν μπορούμε να αποδοκιμάσουμε κάποιον ο οποίος είναι ψεύτης. Εντάξει, αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή τα φαινόμενα όλα αυτά πρέπει να καταδικάζονται και να προβάλλονται κιόλας για να μπορέσει πραγματικά να επέλθει μια κάθαρση και δικαιοσύνη. Σήμερα ακούσαμε για 1.500 ακόμα επιδόματα τα οποία παίρνουν κάποιοι. Σαν επικίνδυνο ακούγεται αυτό που λέτε. Και επικίνδυνο από ποια άποψη, κύριε. Ναι, δεν του βουτήξετε, θα του σκίσετε για αυτό. Γι' αυτό δεν σα είπα. Εσείς λέτε αυτά που πρέπει να προβάλλονται, σα είπα, και να διώκονται. Να κόψουμε κεφάλια. Όχι, να πω και στον κύριο Ζαχαριάδη ότι εδώ βγάλαμε τελεσίδικη απόφαση για τον κύριο Μητρόπουλο και ο ΣΥΡΙΖΑ αισιόπησε. Απίστευτο, αισιόπησε. Αν με επιτρέπετε, κύριε. Τελεσίδικη απόφαση, όχι, γιατί εδώ. Εδώ ο Γιακουμάτος έχει. Και το, μάλλον ο Ταμήλος έχει το άλοθη του ότι έχει το δικαίωμα να υπερασπιστεί τον εαυτό του και δεν έχει κριθεί τελεσίδικα. Εδώ για τον Μητρόπουλο που τον έχουν εκπρόσωπο, κρίθηκε τελεσίδικα ότι εξαπάτησε τους συναδέλφους του
και τους πελάτες του και τον έχουν σε αυτή τη θέση. Την Ιγκλέση, την βουλευτή τους, έβγαλα τη σύμβαση με την προηγούμενη καναδέζικη εταιρεία χρυσού που είχε. Όσο είχε σύμβαση με την εταιρεία χρυσού, δεν μίλαγε καθόλου. Μόλις ακυρώθηκε η σύμβαση και η νέα εταιρεία δεν της έκανε άλλη σύμβαση, βγήκε στα κάνει. Εγώ επειδή το συγκεκριμένο. Συγχωρείτε, δεν το έβγαλα εγώ αυτό. Ήταν εδώ η κυρία Ιγκλέση. Ήταν εδώ η κυρία Ιγκλέση. Αισιόπησε η κυρία Ιγκλέση. Η κυρία Ιγκλέση, η οποία παριστάνει την οικολόγο και ανεβαίνει στα κάγκελα για το χρυσό, από την προηγούμενη εταιρεία, την Καναδέζικη Χρυσού, είχε σύμβαση έργου μαζί της ως εργολάβος, δασολόγος και είχε σύμβαση. Βγάζω τη σύμβαση εγώ, σιωπάει η κυρία Ιγκλέση. Περιμένω την άλλη μέρα αντίδραση του ΣΥΡΙΖΑ, σιωπεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν το γνωρίζω, δεν το γνωρίζω. Κύριε Ζαχαριάδη, θα σας έλεγα ψέματα. Εγώ εδώ δεν το αφισβητώ, δεν το αφισβητώ. Γιατί δεν λέω κάτι για το Στρατούλη? Γιατί δεν λέω κάτι για το Λαφαζάνη? Γιατί οι άνθρωποι βγαίνουν στα ίσια, χτυπάνε βαρδινογιάννηδες, χτυπάνε χοντρά συμφέροντα, δεν φοβούνται καθένα, είναι λεβέντες. Αλλά όμως έχετε μια νοοτροπία του ότι συγκαλύπτουμε τα στελέχη μας και αποσιωπούμε καταστάσεις. Όχι, βεβαίως, και εμείς έχουμε προκαλέσει. Περιμένω να δω τι θα κάνετε με αυτούς τους δύο. Α, κοιτάξτε τώρα, αφήστε με να ολοκληρώσω το επιχείρημα. Εμείς, επειδή είμαστε ένα κόμμα το οποίο δεν έχουμε κυβερνήσει τώρα, αν έρθουμε στα πράγματα, θα έρθουμε με την ψήφο του ελληνικού λαού. Θέλουμε φως, διαφάνεια και θέλουμε να έρθουμε σε αυτή τη διαδικασία καθαρή, διότι ο ελληνικός λαός, αν έρχεται αυτή τη στιγμή προς το ΣΥΡΙΖΑ, δεν έχει έρθει επειδή το 30-35% του ελληνικού λαού ξαφνικά έγινε όλο αριστερά, αλλά βλέπει το ηθικό πλεονέκτημα που έχει η αριστερά σε σχέση με ένα παρικμασμένο πολιτικό προσωπικό, το οποίο αυτή τη στιγμή καίγεται, βγαίνουν τα άπλυτά του στη φόρα και δεν αναφέρομαι μόνο στην περίπτωση αυτή. Εγώ που θέλω να με αφήνετε. Δεν με αφήνετε εγώ που θέλω, γιατί δεν είναι φως αυτό. Δεν σας εμποδίσαμε και ποτέ. Με εμποδίζετε με τη συμπεριφορά. Δεν σας εμποδίσαμε. Είναι εγγύηση για μένα να βγάζω δύο χειροπιαστές περιπτώσεις και αντί να τους κράξετε για να τους απομακρύνετε. Δεν γνωρίζω το ζήτημα της κυρίας Ιγκλέση. Δεν το γνωρίζω. Γνωρίζω ότι είναι μια αγωνίστρια η οποία έχει τιμηθεί από το λαό εκεί πέρα, έχει εκλεγεί βουλευτής. Και δεν γνωρίζω πραγματικά την υπόθεση. Να σας στείλω τη σύμβαση. Σε κάθε περίπτωση, βεβαίως να μου τη στείλετε. Αύριο, τι θα κάνετε, αφού θα πάρετε στα χέρια στη σύμβαση με την Καναδέζικη εταιρεία? Κύριε Δαφυλόπουλε, άμα έχουμε στοιχεία τα οποία είναι επιβαρυντικά, θα κουβεντιάσουμε και θα προωθούμε στην πολιτική. Όπως και του Μητρόπουλου, θα στείλω την απόφαση του Αρείου Πάγου. Μην όμως επιχειρείτε. Εγώ δεν τα γνωρίζω, αλλά μην επιχειρείτε έναν πολιτικό συμψηφισμό ανάμεσα σε μια κατάσταση τέτοια. Μα εσείς τον επιχειρείτε, όταν δεν αντιδράτε, δεν επιχειρώ εγώ. Εγώ σας λέω ότι εμείς είμαστε ανοιχτοί, όλα στο φως, να τα δούμε, να τα απαντήσουμε κτλ. Άντε, να περιμένουμε να δούμε. Ίσως δεν τα γνωρίζω. Τα αντανακλαστικά σας να είναι πιο αργά. Εντάξει. Αλλά περιμένω να δούμε. Δεν νομίζω ότι έχουμε αργά αντανακλαστικά. Το Μάκη τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Δεν μπορώ να υποκριθώ ότι δεν τον ξέρω. Είναι και συνάδελφος ο γιατρός. Θα χαιρόμουν. Μάκη λέτε για το Γιακουμάτο. Για το Γιακουμάτο. Για το Χουλιάρα εδώ, για να μην μπερδευτούμε. Όχι, το Μάκη, το Γιακουμάτο λέω. Είναι συνάδελφος, τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Και βαλονίδες λόγω του σεισμού. Τι να δεις, Μάκη. Πιστεύω ότι καθαρός ουρανός αστραπές δεν φοβάται. Τη στιγμή που έχει κληθεί στην εκπομπή σας, έκρινε εν πάση περιπτώσει ότι δεν θέλει να έρθει. Και σας δίνει το δικαίωμά σας να πείτε αυτά που λέτε. Ασυλία εσείς βουλευτική δεν έχετε και νομίζω ότι δεν μπορεί να λέτε πράγματα που δεν τα τεκμηριώνετε, γιατί θα ήταν φοβερά επικίνδυνο για σας να πείτε κάτι για ένα βουλευτή. Εγώ τα στοιχεία που τα είδα τώρα είναι περιμένετε να δείτε με τους δικαστές και τους εισαγγελείς. Δεν το συζητάω, άλλο θέλω να πω. Περιμένετε να δείτε Χοροσπερίδα. Το πιστεύω. Δεν πιστεύετε τίποτα. Δεν μπορείτε να πιστέψετε. Όχι, δεν έχω καμιά αντίρρηση και αμένα ασυλία κομματική σε κανέναν. Είτε είναι ΣΥΡΙΖΑ, είτε είναι ΑΝΕΛ, είτε είναι οτιδήποτε. Τη στιγμή που άλλο κάνει παρανομία, στο πήρε το εξώτερο να τελειώσει αυτή η ιστορία. Η ατιμορρησία στο πολιτικό σύστημα δημιούργησε τη Χρυσή Αυγή. Η ατιμορρησία στο πολιτικό σύστημα που κανένας πλέον δεν τιμωρεί το ποτέ και για τίποτα, έφτασε στη χώρα εδώ που την έφτασε, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Και οφείλω να αναγνωρίσω σε ορισμένους δημοσιογράφους που το παλεύουν με κίνδυνο, με δίκες, με δικαστήρια. Σιγά τον κίνδυνο, η δίκη. Ήταν πρωτοπορία, όχι κάποιοι. Τα βάλανε με συμφέροντα μεγάλα κλπ. Σιγά τον κίνδυνο, η δίκη. Πιστεύω ότι βρισκόμαστε μπροστά σε ένα σύστημα που καταραίει, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Είναι πιθανά τυρών και ενός συστήματος. Έχουν αρχίσει πλέον τα στόματα να ανοίγουν, να μιλάνε. Δεν ανοίγει τίποτα. Σιγά σιγά. Εγώ δεν ανοίγει τίποτα. Ότι μερικά πράγματα έχουν έρθει στην επιφάνεια. Εάν τον κάθε κερατά ο οποίος κάνει τέτοιες πράξεις δεν τον αποδοκιμάζει ο πολιτικός του χώρος. Συμφωνούμε, βέβαια. Και δεν τον εκτελεί πολιτικά. Εμένα με νοιάζει τι θα κάνει το δικαστήριο μετά. Όχι, όχι, βεβαιότατα. Συμφωνούμε. Αλλά πιστεύω ότι κάτι έχει αρχίσει να γίνεται. Κάποιοι ανοίξανε δρόμους. Δεν γίνεται τίποτα.
Μην το λέτε αυτό. Γι' αυτό πολλαπλασιάζονται τα μέλη της Χρυσής Αυγής. Γιατί δεν γίνεται τίποτα. Και έχει τρελαθεί ο κόσμος και έχει σαλτάρει. Μήπως θέλει κανείς να είναι Χρυσαυγίτης. Μήπως θέλει να πάει πίσω από τα νούμερα με αγγελωτούς σταυρούς στο Σβέρκο και πιστούς τύπους. Ενόχλησε πάντως το εξής. Στο φίλο μου το Μάκη τον Γιακουμάτο. Πάντως Χρυσαυγίτες δεν άμεν μπήκαμε όλοι. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Τα φέρνω λέει πολύ δύσκολα. Έχουν βγει και για αυτούς σου κολίγα. Αυτό τα φέρνω... λέω, μήπως θέλει φυσιολογικός άνθρωπος, λέω, να είναι πίσω από τη Χρυσή Αυγή, όμως ο κόσμος όχι, αλλά δεν μπορεί να είναι εκεί. Και να σας πω και κάτι, θα πάθετε την πλάκα σας από αυτά που θα δείτε στις εκλογές. Ούτε είναι ηθική. Ξέρετε για ποιο λόγο. Γιατί ψηφίζουν τυφλά. Δεν θέλουν να το λένε ότι θα ψηφίσουν εκεί. Και εδώ το λέω δημόσια εγώ και θα δείτε τι θα γίνει μετά τις εκλογές. Δυστυχώς είναι έτσι. Με ενόχλησε, θέλω να τελειώσω την κουβέντα μου, με ενόχλησε κάτι στο φίλο μου το Μάκη το Γιακουμάτο που τα φέρνω δύσκολα είπε. Αυτή τη στιγμή είναι προκλητικός. Εγώ ντρέπομαι να πω ότι τουλάχιστον τα 1500 που παίρνω τα παίρνω κάθε μήνα και περνάω από γέφυρες και βλέπω ανθρώπους που είναι άστεγοι. 150.000 άστεγοι στην Ελλάδα. Και ακούω το Μάκη να λέει ότι τα φέρνω δύσκολα, είναι πρόκληση. Αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το ακούω, κύριε Τριανταφυλόπουλε, αυτή την εποχή και αυτές τις μέρες. Ακριβώς έτσι. Δεν μπορώ να το ακούω. Την ίδια στιγμή, γιατί αύριο θα πάω στο ελληνικό και θα κάνω κοινωνικό ιατρείο και πάω σε τέτοια πολλά και δεν έχουν να αγοράσουν μία κρέμα 2 ευρώ. Θεωρώ τον εαυτό μου προνομίουχο, 1500 παίρνω και το βουλώνω. Δεν μιλάω καθόλου. Γιατί κάποιοι δεν μπορούν να ζήσουν. Και όταν ακούω ένα βουλευτή που έχει και το δικαίωμά του, είναι όπως λέει ο φίλος ο Ταμήλος, να το έχει. Και παίρνει από εκεί, παίρνει και την αυτή του και λέει: τα φέρνω δύσκολα. Με συγχωρείτε, δεν έχει επίγνωση της πραγματικότητας. Ζει σε άλλο κόσμο, σε άλλο πλανήτη. Ίδια στιγμή που 300.000 οικογένειες ακόμα δεν έχουν ρεύμα, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Μάλιστα. 300.000 άνθρωποι δεν έχουν ρεύμα. Και 3,5 εκατομμύρια δεν πληρώνουν την εφορία τους. Όχι γιατί είναι μπαταξίδες. Γιατί δεν έχουν λεφτά να την πληρώσουν. Μια τοποθέτηση όσον αφορά τα προηγούμενα που είπατε. Συμφωνώ ότι η ατιμωρησία και όλη αυτή η κατάσταση που συμβαίνει στον πολιτικό κόσμο οθεί ένα μέρος του κόσμου να έχει μίσος, να έχει θυμό και να οδηγείται σε καταστάσεις τέτοιες όπως είπατε. Αλλά για πέστε μου εσείς, εφόσον βλέπει αυτά και πάει προς τα εκεί, όταν βλέπει να δολοφονούν αυτοί τον απλό κόσμο, γιατί δεν εξεγείρεται να ξαναφύγει από εκεί και πηγαίνει. Μπορείτε να μου το εξηγήσετε αυτό. Να σας δώσω την πιο λίγη. Να μου δώσετε την απάντησή σας. Ναι. Που λέτε ότι μόνο οι πολιτικοί. Δηλαδή οι πολιτικοί κάνουν αυτά που κάνουν. Αυτοί που δολοφονούν, που χτυπούν, μαχαιρώνουν τους μετανάστες και όλο τον κόσμο. Γιατί δεν τιμωρούνται από τον κόσμο. Αγαπητέ φίλε, να σας απαντήσω. Να μου απαντήσετε. Στην καρδιά μου, γιατί το έχω ψάξει πολύ. Αυτό έχετε ψάξει, δώστε μου μια απάντηση για μένα. Γιατί αυτή. Και μου λέτε πάει προς τα εκεί. Θα ακούσετε. Ακούσω. Ούτε να ακούσετε δεν θέλετε. Θέλω. Γιατί αλλά ξεγείρω όταν καλύπτε με κατά έναν τρόπο ότι μόνο οι πολιτικοί αυτοί είναι οι άγιοι οι οποίοι δεν κάνουν τέτοια πράγματα. Γιατί αυτοί συμπεριφέρονται ως εγκληματίες ναι. Και μπράβοι και σκοτώνουν ανθρώπους. Εσείς... Και τους επιβραβεύει ο κόσμος εσείς... και λέτε μπράβο στον κόσμο που επιβραβεύει. Αφήστε να σας απαντήσω. Εμείς λοιπόν η αριστερή, αφού θέλετε να το πω έτσι, ναι, συμπεριφερόμαστε ως καθάρματα. Γιατί λέμε παραμύθια στον κόσμο, ενώ στην ιδιωτική μας ζωή είμαστε κλέφτες, λοποδίτες και ψεύτες. Όπως όλοι οι λένε παραμύθια, ψεύτες, λοποδίτες και κλέφτες. Δεν το δέχομαι, τουλάχιστον προσωπικά και για μένα αυτή τη στιγμή. Ένα λεπτό. Είναι ισοπεδωτικό και απαράδεκτη γενίκευση να λέτε εμείς οι αριστεροί είμαστε ψεύτες, κλέφτες και λομποδίτες. Μπορεί να είναι κάποιοι. Δεν είμαστε όλοι αριστεροί. Ψεύτες, κλέφτες και λομποδίτες. Τέλεος δηλαδή. Τότε θα παραδεχτείτε και όλοι οι χρυσαυγίτες δεν είναι εγκληματίες. Προφανώς δεν είναι. Κλέφτες και λομποδίτες. Τότε θα παραδεχτείτε ότι και όλοι οι νεοδημοκράτες δεν είναι ψεύτες. Αλλά όμως. Ο αριστερός χώρος έπρεπε να έχει άλλη ευαισθησία, γιατί ξέρετε κάτι, σκοτώσαμε το όνειρο. Έχει αυτό ηθική, είναι χειρότερο ναι. Από το να σκοτώσει ανθρώπους. Η αριστερά έχει την ηθική και πρέπει να την κρατήσει ψηλά. Και όταν πλήττεται η ηθική, η αριστερά. ΣΥΡΙΖΑ, της ΔΗΜΑΡ, του ΚΚΕ, της εξωτερικής. Όλες αυτές οι αριστερές δεν κατάλαβα, ποιο είναι το πρόβλημα. Όλες αυτές οι αριστερές. Το πρόβλημα είναι, ότι βρίζει, μία την άλλη. Δεν βρίζομαστε καθόλου σε αυτό, είμαστε απολύτως μαζί. Απολύτως μαζί μας αυτά τα φαινόμενα. Απολύτως μαζί όλοι. Ανένωσα, και θα έπρεπε να είναι και οι άλλοι. Αν ένωσα εγώ την αριστερά απόψε, μπορείς, είμαι ευτυχής. Διάλειμμα και προβάλλει. Επιστρέφουμε.
τι γίνεται εδώ πέρα τώρα. Τώρα τρελάνατε τον κόσμο. Μάχη. Μάχη. Λοιπόν, να σα πω γιατί γίνεται τη Μουρλή. Και έχουμε μόνο, έχουμε μόνο 10 λεπτά. Τι τηλέφωνα πήρανε. Ναι, μη στεναχωριέστε. Το θέμα μα δεν τα αφήνουμε. Τώρα θα αναφερθώ σε αυτό εννοείς, γιατί έχουμε το ροδιάκι. Έχουμε την περίπτωση του τοκογλύφου, ο οποίο σαν περίπτωση δεν θα έχει κανένα ενδιαφέρον. Ένα τοκογλύφο ακόμα. Γέμισε έξω ανταλλακτήρια χρυσού. Ορίστε. Οι πλαστογραφίε που έχει γεμίσει. Πλαστογράφος, εκβιαστής, ό,τι θέλετε κάνει, έχει ταράξει τον κόσμο εισαγωγές και εισμηνήσεις. Πάνω από 1000 τόσα δικαστήρια. Και επιβιώνει, διότι είχε μαζί του εισαγγελείς, στρατηγούς, ιστορίες. Θα πάθετε πλάκα τώρα. Το σύστημα. Τον εκάλυπτε το σύστημα. Εδώ, γράφουν κατάσχεση για λέει η κυρία Αγαθαγγελίδου από τη Γερμανία. Μας βλέπει στη Γερμανία και λέει, μου κάναν κατάσχεση για 300 ευρώ και έφυγα από την Ελλάδα στη Γερμανία. Και υποστηρίζει ο Ταμήλος στο Γιακουμάτο, λέει η κυρία Ισμήνη από τη Γλυφάδα, για χρέος 4.300 ευρώ πήγαν το γιο μου με χειροπέδες και θα λυπηθούμε το Γιακουμάτο. Τόσος κόσμος πάει μέσα κάθε μέρα. Ποιος ενδιαφέρεται για αυτούς. Και είναι και ένας καλλιτέχνης εδώ από τη Λυρική, ο κύριος Ψύχας, ο οποίος είχε δηλώσει, είχε έρθει μεσόφωνος, αυτός πρέπει να είναι έτσι. Ο οποίος στηρίζει τη Χρυσή Αυγή και λέει: ασχολούνται με αυτή, όσο ασχολούνται με αυτήν, τόσο μεγαλώνει γιατί πράττουν χωρίς αυτή, δεν υπάρχει αντίλογος. Γι' αυτό, αυτή είναι η θέση τη άποψή του. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Βγάλαμε την περίπτωση αυτού του ανθρώπου, σας είπα, ο οποίος έχει τη στήριξη του εισαγγελέα. Και ψάξαμε να δούμε πού είναι ο εισαγγελέας και είναι σήμερα δημοτικός σύμβουλος στη Σκόπελο. Έφυγε με το παραδικαστικό. Να δείτε τι θα πάθει άλλος δικαστής, την Πέμπτη. Και δεν είναι τι θα δείτε, να δείτε τι έχει να γίνει με το δικαστή που έριξε τα ισόβια στον Παπαγεωργόπουλο. Και θα τρίβεται, βρήκα το όνομά του στο παραδικαστικό με το Ιωσάκη και τη συζύγου του. Και ήταν ακόμα όμως. Ορίστε. Παρέμεινε αυτός. Πώς δίκασε τον Παπαγεωργόπουλο. Αυτός παρέμεινε. Παρέμεινε αυτός. Ο άλλος, αυτός είναι φέτης, ο άλλος είναι εισαγγελέας που λέμε τώρα. Θα τρίβετε τα μάτια σας. Θα φτάσω όχι στον Αριοπάγο και στο Σαμαρά, στον Όλυμπο. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει τέτοια κατάσταση σε αυτόν τον τόπο. Δεν είναι δυνατόν να κοροϊδεύετε την κοινωνία με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι δυνατόν να μου κάνει αγωγή, γιατί χωρίς να πω το όνομά του, ο κύριος αυτός μου έκανε αγωγή, προσδιορίστηκε μέσα σε 2 μήνες, όταν ο ελληνικός λαός περιμένει 10 χρόνια για να δικαστεί. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν συμμορίες μέσα στη δικαιοσύνη. Δεν είναι δυνατόν να κρίνει το Συμβούλιο Πρωτοδικών ότι πρέπει ο κύριος να δικαστεί η υπόθεσή του γρήγορα, γιατί όπως γράφει μέσα, πρέπει να καταδικαστούν αυτοί οι λέει που το βγάλανε εγώ και ο Διαλυνάς και ο δημοσιογράφος. Έχει βγάλει και απόφαση ο τύπος. Και υπηρετούν τη δικαιοσύνη τέτοιοι άνθρωποι. Και επιμένει ο Σαμαράς να λέει ότι θα μας σώσει, έχοντας τέτοιους τύπους να κυκλοφορούμε στη δικαιοσύνη, ώστε έτσι δικάζεται. Λοιπόν, θα φροντίσω να καταδικαστώ να με χώσετε μέσα. Ισόβια να με χώσετε με τέτοιους δικαστές. Γιατί εμείς που μιλάμε πρέπει να πούμε ισόβια και να κυκλοφορούν οι τύποι αυτοί απ' έξω. Διότι στην περίπτωση αυτή του εισαγγελέα, ο οποίος στήριζε τον συγκεκριμένο, τρελαθήκαμε. Διότι υπήρχε εισαγγελεύς συνάδελφός του που τον κατήγγειλε. Κατήγγειλε, έφτασε εισαγγελεύς να καταγγέλει το μπατσί τον εισαγγελέα που στήριζε τον τοκογλύφο και να λέει κατά τη διάρκεια την ενάσχηση των καθηκόντων μου και έχοντας τη δικογραφία στα χέρια, με πήρε ο κύριος Πατσής τηλέφωνο, συνάδελφός μου, για να μου πει να τον αθωώσω, να είναι αθεωτική πρότασή μου. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δεν έχει διωχθεί ακόμα αυτό? Όχι. Καταγγελία εισαγγελέα. Γεμίσαμε τα λέγοντα τα θύματα. Τι λέτε τώρα, έλεος. Περιμένετε να δείτε τώρα. Πολλά σπίτια. Και ακόμη τώρα πρόσφατα με πήραν από την εκπομπή δύο θύματα. Καταγγελία εισαγγελέα εναντίον εισαγγελέως και ακόμα δεν έχει ιδιοχθεί. Όχι. Λοιπόν, μέσα στο γραφείο του κάνανε παρέλαση. Στρατηγοί, εισαγγελείς, αξιωματούχοι, δήμαρχοι, νομάρχες, όλοι. Παρακράτωση. Αστυνομικοί. Παρακράτωση. Και ο κύριος Πατσής, τον οποίο Πατσή βρήκαμε στη μεγάλη υπόθεση. Της κοκαίνης των 15 τόνων από την Κολομβία, μια υπόθεση την οποία οι συνεργάτες μου ανακάλυψαν και όταν τους συνέλαβαν οι αρχές. Κάθε καραβιά ήταν 4 τόνοι κοκαίνη. Ξέρετε τι πρότεινε ο κύριος Πατσής?
Ισόβια βέβαια για όλους αυτούς. Η πρότασή του ήταν να ληφθεί υπόψη τους των δικαστών ο πρώτερος έντιμος βίος των ανθρώπων. Τα ίδια έκανε και σε εμάς. Τα ίδια τόνων κοκαίνης για να γλιτώσουν τα ισόβια. Έκανε παρέμβαση ο εισαγγελέας, ο δημόσιος κατήγορος που είναι πιο σκληρός από τους δικαστές. Έκανε παρέμβαση για να γλιτώσουν τα ισόβια και έτσι τον τσάκωσα τότε με το παραδικαστικό και πήρε δρόμο. Για να σας θυμίσω. Και ο προϊστάμενος είναι ο κύριος Πατσής, ο οποίος βρέθηκε σε αυτή την υπόθεση. Δείτε το ρεπορτάζ για να μην αμφισβητείτε. Τι είναι αυτά τα πράγματα, το προϊστάμενος εκεί. Συμμετοχή σε πολύ σημαντικές δίκες ως εισαγγελέας έδρας είχε ο πρώην δικαστικός λειτουργός κύριος Ελευθέριος Πατσής. Μία από τις υποθέσεις όμως που ξεχώρισαν και απασχόλησαν για μεγάλο χρονικό διάστημα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι αυτή που αφορούσε στη σύλληψη 8 Ελλήνων επιχειρηματιών οι οποίοι φέρονταν ως μέλη διεθνούς πείρας διακίνησης ναρκωτικών. Οι επιχειρηματίες είχαν συλληφθεί το Μάιο του 1999 όταν εντοπίστηκε στην Καραϊβική το πλοίο China Breeze να μεταφέρει 4 τόνους κοκαίνης από την Καραϊβική προς την Ευρώπη. Δημοσιεύματα της εποχής ανέφεραν ότι οι 8 συλληφθέντες φέρονταν ως συνεργάτες του Κολομβιανού βαρών κοκαίνης Oscar Malherbe de Leon, ο οποίος είχε συστήσει ένα από τα μεγαλύτερα κυκλώματα διακίνησης ναρκωτικών στον κόσμο. Για τον εντοπισμό και τη σύλληψη των μελών του κυκλώματος είχαν συνεργαστεί στενά οι υπηρεσίες δίωξης ναρκωτικών της Αμερικής, της Ισπανίας και της Ελλάδας. Ως πρωταγωνιστές της διακίνησης και εμπορίας ναρκωτικών φέρονταν μεταξύ άλλων ο Ελευθέριος Κονδυλιός, ο οποίος μάλιστα είχε εμφανιστεί και ως ιδιοκτήτης του πλοίου China Breeze, και ο Παναγιώτης Χαϊκάλης, οι οποίοι πρωτόδικα είχαν καταδικαστεί σε ισόβια. Τα πράγματα άρχισαν να παίρνουν διαφορετική τροπή στο εφετείο, καθώς ο εισαγγελέας έδρας, που δεν ήταν άλλος από τον κύριο Πατσή, άφησε τους πάντες εμβρόντιτους όταν ναι μεν πρότεινε την ενοχή των βασικών κατηγορουμένων για κατοχή, διαμετακόμιση και εποπτεία κατοχής και διαμετακόμιση κοκαίνης, χωρίς όμως τις επιβαρυντικές περιστάσεις. Παράλληλα, πρότεινε την απαλλαγή 4 άλλων κατηγορουμένων, οι οποίοι φέρονταν να συμμετείχαν στη μεταφορά μεγάλης ποσότητας κοκαίνης με άλλα 2 πλοία. Επιπλέον, ο εισαγγελέας πρότεινε να αναγνωριστούν σε όλους τους κατηγορουμένους τα ελαφρυντικά του προτέρου έντιμου βίου, της ειλικρινούς μεταμέλειας και της μετέπειτα καλής συμπεριφοράς μετά την πράξη τους. Όπως εξήγησαν στην εκπομπή νομική, οι οποίοι στο παρελθόν είχαν ασχοληθεί με τη συγκεκριμένη υπόθεση, η πρόταση του εισαγγελέα Πατσή έκανε ιδιαίτερη αίσθηση, καθώς ήταν ικανή να σπάσει την ποινή των ισοβίων στην οποία είχαν καταδικαστεί οι κατηγορούμενοι σε πρώτο βαθμό. Ωστόσο, κάτι τέτοιο δεν συνέβη, καθώς εν τέλει η απόφαση του εφετείου καταδίκασε τους κατηγορούμενους σε ισόβια. Να τους χαίρεστε αυτούς τους δικαστές. Ο ίδιος ήταν εισαγγελέας στη δίκη του Έλα. Στην επόμενη εκπομπή θα σας βρω τι πρόταση έκανε ο εισαγγελέας για τους συμμετέχοντες στον Έλα. Να δω, θέλω να δω, αναγνώρισε το ελαφρυντικό του πρώτερου έντιμου βίου. Γιατί είχε μαραγκούς, οικοδόμους, απλούς ανθρώπους μέσα, οι οποίοι πίστεψαν ότι έτσι μπορούν να αντιμετωπίσουν. Εισαγγελάκια, έτσι δικάζεται. Έτσι δικάζεται. Τρομοκράτες ο Έλα, κανένα ελαφρυντικό. Ποινική. Και τον έμπορο κοκαίνης, ο οποίος κουβάλισε 15 τόνους δηλητήριο στη χώρα σας, του δώσατε όλα τα ελαφρυντικά για να σπάσει τα ισόβια. Αυτή είναι η δικαιοσύνη σας. Στα δικαστήρια λέει ότι έχει εκατομμύρια. Έτσι μας κάνει. Εκατομμύρια. Εκατομμύρια. Και ο πλαστογράφος και ο κύριος. Έχουμε ένα από τα θύματα του στο διπλανό στούντιο. Να τον δούμε λίγο πριν κλείσουμε την εκπομπή, γιατί κλείνουμε. Και γεια σας. Καλησπέρα κύριε Μακή. Έχω άδικο σε αυτά που λέω. Όχι, σε όλα έχετε δίκιο. Όχι, σε όλα δεν μπορώ να έχω δίκιο. Είναι αδύνατο. Ανθρωπίνω αδύνατο. Για το Ροϊδάκι, για τον Πατσί. Είναι εγκληματική οργάνωση αυτή, κύριε Μακή. Η οποία. Με τη σφραγίδα του κράτους κάνανε τις παρανομίες όλες. Έτσι. Με τις δημόσιες σχέσεις αγγελέων, δικαστών, στρατηγών. Ποιους βλέπατε εκεί μέσα? Πατσί, Κοκοζότο. Ο Κοκοζότο που τον πήρε ο κύριος Αβραμόπουλος και τον έβαλε στο Δήμο της Αθήνας. Συγγνώμη, εγώ μπορεί να είμαι αναξιόπιστος. Υπάρχει προς τον εισαγγελέα πλημμυρωτικών Θήβας υπόμνημα του εισαγγελέα Ζησόπουλου για το θέμα του Ροϊδάκη. Που λέει από τις μαρτυρικές καταθέσεις των εγγυής προσκυμένων στο γραφείο του βασικού αντίδικου επιχειρηματία Νικόλαου Ροϊδάκη πηγαίναν αστυνομικοί Σταματόγιαννης Κοκοζότος και η γραμματέα Κυριακή Τσαρπαλά. Σε χίλια δικαστήρια. Είναι δημόσιο έγγραφο. Εδώ είναι. Ο κύριος Κοκοζότος έστειλε διάψευση για αυτό το λόγο.
Διαψεύτηκε τον εισαγγελέα τότε. Τον είχα τσακώσει για μια βίλα τότε στο. Και μάλιστα το αναφέρουν και σε μια δικογραφία ότι ένα συνεργάτη του Ροϊδάκη αναφέρεται σε μένα και λέει ότι τον είχε τσακώσει ο Τριανταφυλόπουλος εδώ, λέει. Ο πρώην εισαγγελέας Ζησόπουλος, υπόμνημά του αναφέρει πως ο Ιωάννης Γκογκοζότος, ο πρώην εισαγγελέας εφετών Ελευθέριος Πατσής, αλλά και πρώην αξιωματικός της Ελλάδας Σταματόγιαννης, ήταν συχνά στο γραφείο του. Μάλιστα, πρώην υπάλληλος του Ροϊδάκη σε κατάθεσή του αναφέρει για τον Γκογκοζότο ότι τον έβγαλε στη φόρο ο Τριανταφυλόπουλος για μια βίλα. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Άρα μιλάμε για δεύτερο παραδικαστικό. Βίλα ο ένας. Ο άλλος ο δικαστής που μας έκανε αγωγή, έκανε λάθος, έβαλε το ακίνητο στο όνομά του, αλλά το δήλωσε στο αφημί του πατέρα του και λέει το έκανε εκ παραδρομής. Το αφημί είναι 10 νούμερα. Εκ παραδρομής εσείς βάλατε ποτέ, άντε να κάνεις 3 νούμερα λάθος να πω εκ παραδρομής, βάλατε, κάνετε τέτοιο τρομερό λάθος, ούτε το λαχείο. Το εθνικό λαχείο ρε να παίζατε, δεν θα πετυχαίνατε 10 νούμερα που είναι το αφημί, το ίδιο για να πέσει του πατέρα σας. Και το λέει αυτό δημόσια. Ένας δικαστής, ο οποίος έριξε ισόβια, ήταν αυστηρός στον Παπαγεωργόπουλο. Προσέξτε, όταν εξαλείται η αυστηρότητα, κάτι κρύβεται από πίσω, λέει ο φιλόσοφος. Και σε όλα τα θύματα βάζαμε. Έχουμε τα χειρόγραφα από το βιβλίο εσόδων-εξόδων του ξενοδοχείου, που λέει στη δικαστήνα. 50 εκατομμύρια, ιδιόγραφο. Και πήγε ο αδερφός και έκλεψε το χαρτί και το έσκησε και μας το έφερε. Με εμάς. Δεν θα περάσετε καλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτές οι μαγκές κάνουμε αγωγές και βουλώνουμε στόματα και μηνύσεις και τους χώνουμε μέσα. Και ζητάει και την τιμωρία μας. Και έχει βγάλει και απόφαση. Και την κάνει δεκτή το Συμβούλιο Πρωτοδικών. Και ορίζει δικάσιμο σε 2 μήνες. Μωρέ, δεν τρέπεστε για τη δικαιοσύνη σας. Κρύψαν το φάκελο για 5 χρόνια και την άλλη μέρα βγάλανε, αθώσαν το πλαστογράφο. Σε 49 μέρες, το έχω εδώ. 49 μέρες βγάλανε απόφαση για τον πλαστογράφο. Την Πέμπτη. Ήδη που τρώγανε και πήραν μαζί στα σπίτια τους. Παίρνανε το πλαστογράφο στο σπίτι του. Ο εισαγγελέας έπαιρνε το πλαστογράφο στο σπίτι του. Και η γυναίκα του εισαγγελέα του φτιάχνει καφέ. Και μας πήραν τα σπίτια όλων. 100 άτομα μένουν στους δρόμους από εξαιτίας αυτό το κύκλωμα. Καταλάβατε. Και λέγαμε ότι είναι όλα πλαστά. Και ζητάγαμε να γίνει γραφολογική και δεν κάνανε. Δεν κάνανε τα κάνανε. Καταλάβατε, κύριε Ζαχαριάδη. Και ευτυχώς είναι καλοί δικαστές. Έχω τόσες απαιτήσεις. Και έχουμε φτάσει εδώ, έχουμε αθωθεί. Ένα κόμμα, το οποίο, που οδεύει προς την εξουσία. Καταλάβατε. Γιατί αυτά τα οποία θα βγουν από εδώ και πέρα είναι τρομακτικά. Απίστευτα. Αυτός ο δεύτερος γύρος παραδικαστικού δεν θα είναι. Τότε τσακώσαμε μέχρι και τον αντιπρόεδρο του Αριουπάγου. Ζεις, θυμάστε, μηνύσα. Ακόμα μου κάνει αγωγές. Έχει χάσει 100 και θέλει 102. Εδώ να πίνω καφέ και την άλλη μέρα να δικάζουν θύματα. Θύματα, αυτό το θράσος. Αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το χωνέψω. Χρειάζεται πολύ δουλειά για να ξεπρομίσουμε. Υπάρχουν στοιχεία δικά τους. Ήδη τα έχουν καταλάβει. Να ασχοληθείτε με το γιαγουμάτο σας, να καθαρίσετε από αυτή την εύκολη δουλειά για να πάτε στα δύσκολα μετά. Γιατί δεν είναι δυνατόν, μόνο και μόνο για αυτά που του είπα δημόσια, έπρεπε να έχει το σθένος να βγει και να πει ότι δεν είναι έτσι. Αλλά το σθένος δεν υπάρχει, γιατί δεν υπάρχει δικαιοσύνη κοινωνική, γιατί δεν υπάρχει κανονική ορθόδοξη δικαιοσύνη, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει κράτος πρόνοιας, γιατί ο καθένας είναι ελεύθερος να εκμεταλλεύεται για να το δοκούν τον συνάνθρωπό του. Έτσι δεν είναι. Και μετά γιατί γεμίσαμε ενοχήρο δανειστήρια και αυτά τα ανταλλακτήρια χρυσού. Δηλαδή έχουμε κάνει έντιμη, την Ελλαδίτσα μας, την κάναμε κατοχική χώρα. Ο οποίος αυτός κατεχόμενη. Τον είχαμε μάρτυρα και ήρθε με τα θύματα. Είπε όλη την αλήθεια. Αλλιώς θα είμαστε και φυλακοί. Θα τα πούμε την Πέμπτη. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας. Έχουμε όλα σήμερα, τα ντοκουμέντα. Κυρίες και κύριοι, την Πέμπτη θα είμαστε μαζί.